Ωραία. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας και καλώς ήλθατε στο σημερινό webinar με θέμα τη διαχείριση και προστασία προσωπικών δεδομένων για ιατρούς και ιατρικούς συλλόγους που διοργανώνεται από το Ινστιτούτο Επιστημονικών Ερευνών του ΠΙΣ. Ιστορικά, οι ιατρικοί και οι γιατροί υπήρξαν πρωτοπόροι στην προστασία των προσωπικών δεδομένων. Μην ξεχνάμε ότι το ιατρικό απόρριτο αποτελεί μια παμπάλαια ευθύνη και υποχρέωση του γιατρού να μην αποκαλύπτει πληροφορίες για τον ασθενή του, προκειμένου να διαφυλάξει την ιδιωτικότητα του ασθενούς, αλλά και να αποκτήσει μια σχέση αμοιβαίας εμπιστοσύνης μαζί του, που είναι απαραίτητη για την αποτελεσματική άσκηση του λειτουργήματός του. Σήμερα, βέβαια, τα πράγματα έχουν γίνει λίγο πιο σύνθετα. Η σύγχρονη ιατρική, πέρα από την κλασική γνώση και την ανθρώπινη επαφή με τον ασθενή, βασίζεται σε ένα μεγάλο βαθμό στη τεχνολογία και στη συλλογή και ανάλυση πληθώρας πληροφοριών, δεδομένων και μετρήσεων διαφόρων μορφών και τύπων. Αποτελεί ιδιαίτερη και μεγάλη πρόκληση η ορθή διαχείριση, η επεξεργασία, η αποστολή και αποθήκευση ενός τόσο μεγάλου όγκου πληροφοριών και δεδομένων, των οποίων μάλιστα το μεγαλύτερο μέρος τους αποτελεί δεδομένα προσωπικού χαρακτήρα. Ειδικά όταν όλα τα παραπάνω ρυθμίζονται πλέον από ένα σύνθετο και αυστηρό νομικό πλαίσιο, το οποίο εξελίσσεται συνεχώς και το οποίο πρέπει ως ιατροί να το παρακολουθούμε, να ενημερωνόμαστε και φυσικά να το εφαρμόζουμε πλήρως, προκειμένου να ανταποκριθούμε επιστημονικά αλλά και ηθικά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αντιλαμβανόμενος αυτό ακριβώς την ανάγκη των ιατρών για ενημέρωση και εκπαίδευση, το Ινστιτούτο Επιστημονικών Ερευνών του ΠΙΣ προχώρησε σήμερα στη διοργάνωση του σημερινού webinar. Με τη βοήθεια δύο καταξιωμένων νομικών σε θέματα υγείας και προστασίας προσωπικών δεδομένων, θα αναλύσουμε τα μυστικά της προστασίας των δεδομένων στην ιατρική με έμφαση σε πρακτικά και καθημερινές καταστάσεις που αφορούν ιατρικούς συλλόγους και ιατρούς. Οι ομιλητές μας θα είναι σήμερα ο νομικός σύμβουλος του ΠΙΣ, ο κύριος Ευάγγελος Κατσίκης, και ο εξειδικευμένος δικηγόρος, κύριος Σοφέας Μαυρεδάκης. Πριν προχωρήσουμε όμως στην παρουσίαση περαιτέρω των ομιλητών μας και στις τοποθετήσεις τους, θα ήθελα να παρακαλέσω και να καλέσω τον πρόεδρο και διοργανωτή σήμερα, τον πρόεδρο του Ινστιτούτου Επιστημονικών Ερευνών του ΠΙΣ, τον κύριο Χάρη Βαμπουρανάκη, να απευθύνει ένα χαιρετισμό και να τοποθετηθεί. Κύριε Γεωργιάδη, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και για τα καλά σας λόγια. Το Ινστιτούτο Επιστημονικών Ερευνών, όπως σωστά περιγράψατε, είναι πάντα κοντά στους συναδέλφους, προσπαθώντας να ενημερώσει, να καταγράψει τις απόψεις και κυρίως να διαμορφώσει προτάσεις προς τον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο και προς την ιατρική κοινότητα με τέτοιο τρόπο ώστε να συμβάλλει στην αξιοπιστία και στην αξιοπρέπεια του ιατρικού μας επαγγέλματος. Επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω αρχικά τους δύο αφανείς ήρωες της διοργάνωσης, την κυρία Εβίτα Μόκα και τον κύριο Πάσουλα που επιμελείται το ηλεκτρονικό κομμάτι. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε ποτέ να είμαστε στον αέρα και να μπορούμε να επικοινωνούμε με τους συναδέλφους, και φυσικά τους δύο έγκριτους νομικούς που συμμετέχουν στην εκδήλωση. Είναι προφανές ότι η αλματώδης τεχνολογική πρόοδος συμπορεύεται στις μέρες μας με την αυξημένη χρήση της πληροφορικής σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας και επομένως και στη δικιά μας επαγγελματική δράση. Το μέλλον στην ιατρική με τις ηλεκτρονικές εφαρμογές δεν έχει γραμμική εξέλιξη και αυτό φάνηκε μέσα στην περίοδο της πανδημίας. Η άλλη συνταγογράφηση, οι μέσω SMS ειδοποιήσεις για εξετάσεις πρόληψης, το σύστημα του εμβολιασμού, η τεχνητή νοημοσύνη που μπαίνει πρόσφατα στη ζωή μας, τα clouds, η ευρύτερη χρήση του διαδικτύου συγκλίνουν ώστε να επιτευχθεί τεράστια πρόοδος στη διακίνηση της ιατρικής πληροφορίας, αυξάνοντας την ταχύτητα δράσης, ελαχιστοποιώντας την εντροπία του συστήματος, αν κανείς θα ήθελε να χρησιμοποιήσει όρους φυσικής, στην πρόληψη και τη θεραπεία των ασθενειών, στις κλινικές δοκιμές της φαρμακολογίας, στην τελειατρική και στον περίφημο ηλεκτρονικό ιατρικό φάκελο. Αυτό που σήμερα είναι αδιανόητο, αύριο είναι πραγματικότητα. Τίθονται ωστόσο θέματα ασφάλειας των ευαίσθητων ιατρικών προσωπικών δεδομένων, κατά πόσο αυτά προστατεύονται, καθώς και όπως σωστά περιγράψατε, αν επαρκεί η ήδη υπάρχουσα νομοθεσία. Οι ραγδαίες τεχνολογικές εξελίξεις, εκτός από νέες προκλήσεις στην προστασία των δεδομένων μας, προβληματίζουν ιδιαίτερα και σε θέματα ηθικής και δεοντολογίας, τόσο σε ατομικό επίπεδο στην άσκηση της ιατρικής, όσο και στη λειτουργία των ιατρικών συλλόγων. Και αυτό ακριβώς φιλοδοξούμε στο απόψινό διαδικτυακό σεμινάριο. Να απαντήσουμε, να δώσουμε κατευθύνσεις, να καταγράψουμε προβληματισμούς και σκέψεις και γιατί όχι, να διαμορφώσουμε προτάσεις προς την πολιτεία.
Φίλες και φίλοι, το μέλλον απαιτεί ευελιξία σκέψης, προσαρμοστικότητα και προνοητικότητα για να μπορέσουμε να απαντήσουμε στις προκλήσεις της καθημερινότητας, για να μετατρέψουμε τους κινδύνους, τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς του παρόντος σε ευκαιρίες του μέλλοντος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στο σεμινάριο αυτό, σε αυτό το webinar που διοργανώνουμε, και θα ήθελα να προσκαλέσω τον πρόεδρο του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, τον κύριο Θανάση Εξαδάκτυλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά να συγχαρώ και να ευχαριστήσω ταυτόχρονα τον πρόεδρο του Ινστιτούτου και τον διοργανωτή του σημερινού webinar, τον Χάρη τον Βαβουρανάκη και τον Γιάννη τον Γεωργιάδη, για την διοργάνωση αυτού του webinar. Επίσης, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τους νομικούς μας, τον Βαγγέλη τον Κατσίκη και τον Ορφέα τον Μαυρεδάκη, που θα μας δώσουν τα απαραίτητα φώτα τους, όπως και όσους υποστηρίζουν την λειτουργία μιας τέτοιας διαδικτυακής συνάντησης. Κυρίες και κύριοι που παρακολουθείτε αυτό το σεμινάριο, το webinar, αν δεν έχει ξεπεράσει η χωρητικότητα των ηλεκτρονικών εγκεφάλων, τη χωρητικότητα των ανθρωπίνων εγκεφάλων στον πλανήτη Γη, παρά την αύξηση του πληθυσμού μέχρι σήμερα, είναι θέμα ελαχίστου χρόνου για να την ξεπεράσει. Αυτό μας λένε όλες οι μετρήσεις. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι είναι πολύ εύκολο να βρεθούμε σε μια στιγμή που οι μηχανές θα έχουν περισσότερη πληροφορία συνολικά από ό,τι θα έχει η ανθρωπότητα. Η διαχείριση αυτής της πληροφορίας είναι βέβαιο ότι μπορεί να προκαλέσει έως και πολέμους, και το λέω βεβαίως χαριτολογώντας, δεν το λέω κανονικούς πολέμους, αλλά έως και πολέμους, ως κίνητρο μεγαλύτερο από την κατάκτηση εδαφών ή την χρήση των υδάτινων πόρων. Για το λόγο αυτό είμαστε τυχεροί πρώτα απ' όλα που ζούμε σε μια γωνιά της Γης που βάζει κανόνες. Γιατί υπάρχουν άλλα σημεία του πλανήτη όπου δεν υπάρχει κανένας κανόνας για τη χρήση της πληροφορίας, και καταλαβαίνουμε όλοι πολύ καλά πως αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί όχι επ' αγαθό, αλλά επί του πονηρού, για την καθοδήγηση των ανθρώπων εκεί που δεν επιθυμούν και εκεί που δεν πρέπει. Βεβαίως, οι κανόνες αυτοί στην πρώτη επαφή μαζί τους μας ξενίζουν, και ειδικά εμάς που είμαστε γιατροί και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η εμπιστευτικότητα είναι κάτι καθημερινό για μας, δεν χρειαζόμαστε δηλαδή κάποιον τρίτο για να μας επιτηρεί αν την τηρούμε ή αν δεν την τηρούμε. Το ίδιο ισχύει για τη διακριτικότητα, το ίδιο ισχύει για την εμπιστοσύνη των ανθρώπων που προσέρχονται με τα ρούχα τους στο ιατρείο, αλλά συναντιόνται μαζί μας όπως περίπου ήρθαν σε αυτόν τον κόσμο και όπως περίπου θα φύγουν. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι αρχικά η όλη υπόθεση GDPR είναι κάτι που μπορεί να μας ενοχλεί. Παρ' όλα αυτά είναι αναγκαίο. Και για το λόγο αυτό θα πρέπει να γνωρίζουμε ποια είναι τα βήματα που οφείλουμε να κάνουμε, διότι όλα μαζί αυτά συντελούν σε έναν ευρύτερο σκοπό, τον οποίο περιέγραψα στην αρχή της εισαγωγής μου. Να μην μακρηγορώ όμως, να συγχαρώ και πάλι τους συντελεστές και να ευχηθώ καλή επιτυχία στο σημερινό webinar. Ξέρω ότι το παρακολουθούν πάρα πολύ και δικαίως, και αυτό το λέω με πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, γιατί γνωρίζω τους ανθρώπους που θα σας μιλήσουν και την επιστημονική τους εγκυρότητα. Καλή επιτυχία, πάντα τέτοια. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα, για το χαιρετισμό σας και φυσικά για την συνολική στήριξή σας και στο σημερινό εγχείρημα. Προχωρώντας στις παρουσιάσεις, το πρώτο μέρος, η παρουσίαση θα γίνει από τον κύριο Ευάγγελο Κατσίκη και θα αναφερθεί στην προστασία των προσωπικών δεδομένων όσον αφορά τους ιατρικούς συλλόγους. Πριν ξεκινήσει ο κύριος Κατσίκης, να σας κάνω μια σύντομη παρουσίαση ενός μικρού βιογραφικού. Ο κύριος Ευάγγελος Κατσίκης ασχολείται ως νομικός στον τομέα της υγείας από το 1999, διαθέτοντας εκτενή εμπειρία και δυναμική προσέγγιση σε θέματα προστασίας προσωπικών δεδομένων κάθε κλάδου, συμπεριλαμβανομένης της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας σε ιατρεία διαγνωστικά κέντρα, της δευτεροβάθμιας υγείας σε δημόσια νοσοκομεία και κλινικές, αλλά και στον ασφαλιστικό τομέα.
Αποτελεί έναν από τους πρώτους που δημιούργησε πολιτικές διαχείρισης προσωπικών δεδομένων από το 1999 για έναν μεγάλο όμιλο ποινικών και διαθέτει εμπειρία ως υπεύθυνος προστασίας προσωπικών δεδομένων στην ασφαλιστική εταιρεία Allianz, συμμορφώνοντάς την με το Γενικό Κανονισμό για την Προστασία των Δεδομένων GDPR. Συνέβαλε στη δημιουργία συστημάτων προστασίας προσωπικών δεδομένων σε πολλά νοσοκομεία, τόσο πανεπιστημιακά όσο και μη, συμπεριλαμβανομένου και του Τζανίου Νοσοκομείου, το οποίο ήταν από τα πρώτα έργα GDPR που εφαρμόστηκαν με μια πρωτοποριακή agile προσέγγιση. Υποστηρίζει νομικά τον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο από το 2019. Κύριε Κατσίκη, ευχαριστούμε για την παρουσίαση σήμερα εδώ, για τη διάθεσή σας να μας ενημερώσετε και έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε του Ινστιτούτου Επιστημονικών Μελετών, κύριε Πρόεδρε του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και από εμένα. Σήμερα σκοπός μας είναι να δώσουμε ένα νέο νόημα στην όρη ιατρική διάγνωση. Δεν θα εξετάσουμε ασθενείς, αλλά θα αναλύσουμε τη διαχείριση των προσωπικών δεδομένων από τους ιατρικούς συλλόγους, τουλάχιστον όσο με αφορά. Η ιατρική συλλογή ίσως είναι ένας μεγάλος ασθενής στην ασφαλή διαχείριση των προσωπικών δεδομένων. Υπόσχομαι ότι δεν θα σκοτήσουμε το μυαλό μας με δυσνόητες θεωρίες που θα προκαλέσουν κούραση, αλλά αντίθετα θα ασχοληθούμε αποκλειστικά με πραγματικά παραδείγματα. Ας αρχίσουμε λοιπόν αυτή την ιατρική εξέταση για τα δεδομένα σας με την ίδια σοβαρότητα που αντιμετωπίζουμε μια κρίση υγείας, δηλαδή χωρίς πανικό, αλλά με προσοχή και τη σοφία ενός πραγματικού γιατρού. Θα δούμε μέσα από παραδείγματα τι γίνεται στην πράξη, γιατί γίνεται και τι πρέπει να κάνουμε ως ιατρικοί σύλλογοι για να βελτιώσουμε την κατάσταση. Οι ιατροί, από την άλλη, θα μάθουν τους σκοπούς και τον τρόπο με τους οποίους οι ιατρικοί σύλλογοι επεξεργάζονται τα προσωπικά τους δεδομένα και θα γίνουν λίγο σοφότεροι από την άλλη πλευρά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η εισήγησή μου διαιρείται σε τρεις ενότητες. Πρώτον, θα αναφέρουμε παραδείγματα επεξεργασίας προσωπικών δεδομένων από ιατρικούς συλλόγους και τον ΠΙΣ, περιλαμβανομένου του ΠΙΣ. Δεύτερον, η περιπτωσιολογία πρόσβασης ιατρικών συλλόγων σε προσωπικά δεδομένα και η διαχείρισή τους. Και τρίτον, θα ασχοληθούμε με ένα δύσκολο θέμα, το οποίο συχνά επανέρχεται, τη σχέση των εισαγγελικών αρχών και τους ιατρικούς συλλόγους υπό το πρίσμα των προσωπικών δεδομένων πάντα. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Παραδείγματα επεξεργασίας προσωπικών δεδομένων από ιατρικούς συλλόγους και τον ΠΙΣ. Τι επεξεργασία κάνει ένας ιατρικός σύλλογος στα προσωπικά δεδομένα ιατρών? Καταρχήν, τηρεί το Μητρό, που είναι η βασικότερη υποχρέωση ενός ιατρικού συλλόγου από τον νόμο. Το Μητρό πρέπει να είναι πλήρες και πάντοτε ενημερωμένο. Εδώ παρατηρούνται συχνά προβλήματα, αλλά η τήρηση του Μητρώου είναι μια επεξεργασία. Δεύτερον, μπορεί να γνωστοποιήσει ή να διαβιβάσει προσωπικά δεδομένα ιατρών για υπηρεσιακούς και μόνο σκοπούς. Το τονίζω αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί να διαβάσει προσωπικά δεδομένα σε υπηρεσίες του δημοσίου, όπως το Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο, μέσα στα πλαίσια της διασύνδεσης, ή για παράδειγμα για τη χορήγηση του πιστοποιητικού good standing σε άλλους ιατρικούς συλλόγους, στη διεύθυνση πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας μιας περιφέρειας ή του Υπουργείου, για τη χορήγηση βεβαιώσεων λειτουργίας ιατρίων, στον ΕΟΠΗ πολλές φορές απαιτείται η διαβίβαση δεδομένων στα πλαίσια κατάρτισης σύμβασης ενός ιατρού με τον ΕΟΠΗ. Διαβιβάζονται δεδομένα ορισμένες φορές σε δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία, όταν για παράδειγμα ζητείται βεβαίωση εγγραφής, για τη διαπίστωση ότι τηρείται η υποχρέωση εγγραφής στον οικείο ιατρικό σύλλογο. Ο ιατρικός σύλλογος επίσης διαβιβάζει δεδομένα στο κοινό όταν θεωρεί ιατρικά πιστοποιητικά υγείας και ιατρικές γνωματεύσεις. Επεξεργάζεται προσωπικά δεδομένα με αυτόν τον τρόπο. Επεξεργάζεται επίσης προσωπικά δεδομένα σε εκτέλεση νόμιμης υποχρέωσης αναφορικά με δημόσιες αρχές και υπηρεσίες ή νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, φορολογικές υπηρεσίες πολλές φορές, δικαστικές αρχές ή άλλες εποπτικές αρχές, στο πλαίσιο πάντοτε της δικαιοδοτικής τους αρμοδιότητας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα το αναλύσουμε λίγο παραπάνω κατωτέρα. Πολλές φορές απαιτείται να επεξεργάζονται δεδομένα και να διαβάζονται δεδομένα σε τρίτους που έχουν ένομο συμφέρον για την άσκηση νομικών αξιώσεών τους. Πολλές φορές στους ιατρικούς συλλόγους υποβάλλονται τέτοια αιτήματα τα οποία τη χάνουν επεξεργασίες.
Βεβαίως, μέσα στα πλαίσια της εκτέλεσης των καθηκόντων, ο Ιατρικός Σύλλογος διαβιβάζει προσωπικά δεδομένα και χορηγεί δικαίωμα επεξεργασίας σε νομικούς συμβούλους, για παράδειγμα, οι οποίοι συνήθως είναι εξωτερικοί συνεργάτες ή άλλους συνεργάτες του Ιατρικού Συλλόγου για υπηρεσιακούς σκοπούς. Τέλος, γίνεται σαφής επεξεργασία δεδομένων στα πλαίσια για σκοπούς πειθαρχικούς, στα πλαίσια της άσκησης της κρατικής εξουσίας που έχει εκχωρηθεί στην αυτοδιοικούμενο ιατρικό σώμα. Αντίστοιχα, και ο ΠΙΣ, παρότι δευτεροβάθμιος οργανισμός, προβαίνει στην επεξεργασία προσωπικών δεδομένων ιατρών. Ο ΠΙΣ, να τονίσουμε, σε αντίθεση με τους ιατρικούς συλλόγους, δεν έχει μέλη τους ιατρούς, αλλά τους ιατρικούς συλλόγους. Συνεπώς, δεν έχει μητρό μελών ιατρών με τη στενή έννοια. Όμως, επεξεργάζεται προσωπικά δεδομένα ιατρών για νόμιμους λόγους. Για παράδειγμα, στα πλαίσια της χορήγησης της άδειας ασκήσεως επαγγέλματος, στην χορήγηση της ειδικότητας. Η διασύνδεση με το μητρό των ιατρικών συλλόγων, κυρίως για τη χορήγηση του πιστοποιητικού good standing, το οποίο είναι ένα έργο που εκκρεμεί και υλοποιείται με ταχύτατους ρυθμούς. Επεξεργάζεται προσωπικά δεδομένα στα πλαίσια της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης με τιμωριοδότηση. Και τέλος, ασκεί το δευτεροβάθμιο πειθαρχικό έλεγχο, δηλαδή την κατεέφεση εξέταση των πειθαρχικών υποθέσεων. Συνεπώς, οι ιατρικοί σύλλογοι έχουν κάποιες ελάχιστες υποχρεώσεις, τις οποίες θα πρέπει να τηρούν από τον νόμο περί προστασίας προσωπικών δεδομένων. Ενδεικτικά, καταρχήν πρέπει να τηρείται ένα αρχείο δραστηριοτήτων. Σε αυτό το αρχείο δραστηριοτήτων γίνεται αναλυτική καταγραφή της κάθε διαδικασίας επεξεργασίας, του λόγου της επεξεργασίας και της νομικής βάσης της επεξεργασίας. Επιπλέον, θα πρέπει να έχει λαμβάνει συνενέσεις πέραν των προβλεπωμένων από τον νόμο επεξεργασίας. Για παράδειγμα, εάν εφαρμοστεί σε συνεργασία με μια εμπορική εταιρεία ένα εκπτωτικό πρόγραμμα για τα μέλη του Ιατρικού Συλλόγου, τότε για την επικοινωνία της εργασίας αυτής απαιτείται η προηγούμενη λήψη των συνενέσεων. Αλλιώς δεν είναι νόμιμη επικοινωνία. Και εδώ θα κάνουμε ένα διαχωρισμό μεταξύ της νόμιμης επικοινωνίας και για την οποία δεν απαιτείται συνένεση και της επικοινωνίας για λοιπούς σκοπούς, προωθητικούς, εμπορικούς κτλ., για τους οποίους απαιτείται συνένεση. Θα το αναλύσουμε λίγο περισσότερο κατωτέρα. Επίσης, θα πρέπει να ορίσει έναν υπεύθυνο προστασίας δεδομένων, γνωστοποιώντας το στην αρχή προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα. Αυτό, από την δική μου εμπειρία, είναι κάτι το οποίο έχουν αμελήσει αρκετοί ιατρικοί σύλλογοι και αποτελεί μια τυπική παράβαση, η οποία μπορεί να επιφέρει πολύ σημαντικές ποινές. Γι' αυτό προτείνω ότι όλοι οι ιατρικοί σύλλογοι θα πρέπει να κινητοποιηθούν σε αυτό και αν όχι να εφαρμόσουν ένα σύστημα διαχείρισης και ασφάλειας προσωπικών δεδομένων άμεσα, τουλάχιστον να ορίσουν ένα TPO, ο οποίος θα τους συμβουλεύει σε αυτά τα πλαίσια. Επίσης, θα πρέπει να λάβει μέτρα για την προστασία των δεδομένων που χειρίζεται ο Ιατρικός Σύλλογος, τα οποία χωρίζονται εκ του νόμου σε οργανωτικά και σε τεχνικά. Για παράδειγμα, ένα οργανωτικό μέτρο είναι ο ορισμός του υπεύθυνου προστασίας δεδομένων. Δεύτερον, η φυσική προστασία των φυσικών αρχείων. Θα πρέπει να κλειδώνονται οι φάκελοι που περιέχουν προσωπικά δεδομένα, σχεδόν όλοι οι φάκελοι, πλην των θεμάτων οικονομικής διαχείρισης, σε κάποιο αρμάριο. Να έχουν πρόσβαση μόνο όσοι υπάλληλοι απαιτείται για την εκτέλεση του έργου τους. Να γίνονται αντίγραφα ασφαλείας, για παράδειγμα, για το φυσικό φάκελο σε ψηφιακή μορφή. Θα πρέπει να υπάρχει και ένα σύστημα ελέγχου πρόσβασης στα δεδομένα και να καταγράφεται ποιος έχει τη σχετική πρόσβαση. Πολύ σημαντικό θέμα, στο οποίο επίσης υπάρχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή σε πολλούς ιατρικούς συλλόγους, είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα διαχείρισης αιτημάτων. Για παράδειγμα, ένας ιατρός ως υποκείμενο έχει δικαίωμα πρόσβαση στα δεδομένα του. Εδώ θα πρέπει να συνδυαστεί το δικαίωμα πρόσβασης με βάση το GDPR, τα προσωπικά δεδομένα, με την νομοθεσία για το δικαίωμα πρόσβασης στα δημόσια έγγραφα. Ένα υποκείμενο, ένας γιατρός μπορεί να υποβάλει ένα αίτημα διόρθωσης. Και εδώ πάντοτε εντός των προβλέψεων του νόμου.
Παραδείγματος χάρη, ένα πρόσφατο παράδειγμα που αντιμετωπίσαμε στον BIS είναι ένα αίτημα για διόρθωση του ονόματος σε μια άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, επειδή ο ιατρός άλλαξε το όνομά του με δικαστική απόφαση. Αυτό αποτελεί ένα καταρχήν διοικητικό αίτημα για τη διόρθωση του ονόματός του και την ταυτότητα στην άδεια ασκήσεως, αλλά παράλληλα εμπίπτει και στο πλαίσιο των προσωπικών δεδομένων. Επίσης, σημαντικό οργανωτικό μέτρο είναι και η εκπαίδευση του προσωπικού, το οποίο θα πρέπει να μπορεί να διαχειριστεί τα προσωπικά δεδομένα με ασφάλεια. Αντίστοιχα, τα τεχνικά μέτρα ενδεικτικά είναι όταν τηρούνται, για παράδειγμα, ηλεκτρονικά, η λήψη backup, διότι επεξεργασία συνιστά και η διατήρηση των προσωπικών δεδομένων και υφίσταται υποχρέωση να διατηρούνται και να είναι ακέραια αυτά τα προσωπικά δεδομένα. Θα πρέπει να προστατεύονται οι υπολογιστές του κάθε ιατρικού συλλόγου με antivirus, τουλάχιστον, για να μην πούμε firewall και υπόλοιπα συστήματα. Όταν υπάρχει κάποιο remote working, θα πρέπει αυτή η πρόσβαση να γίνεται με ασφάλεια είτε μέσω ενός private cloud είτε ενός VPN. Θα πρέπει να υπάρχουν αρχεία καταγραφής, log files, έτσι ώστε σε περίπτωση παραβίασης να μπορεί να βρεθεί α ο υπαίτειος και δεύτερον και πιο σημαντικό, να προσδιοριστεί το μέγεθος της παραβίασης, έτσι ώστε να τύχει αντιμετώπισης. Θα σας πει, για παράδειγμα, ο κ. Μαυρεδάκης λίγο πιο μετά, τι γίνεται. Τέλος, θα πρέπει να μην γίνεται, και αυτό έχει παρατηρηθεί ως ένας σημαντικός λόγος προβλημάτων, να μην χρησιμοποιούνται αποσπόμενα μέσα αποθήκευσης και όταν χρησιμοποιούνται, αυτά θα πρέπει να είναι κρυπτογραφημένα. Στο πλαίσιο αυτό, θα ήθελα να κάνω μια σύντομη παρατήρηση σχετικά με το ρόλο της συνένεσης. Επειδή πολλοί ιατροί ρωτάνε και τίθεται το ζήτημα γιατί δεν ενημερώνομαι ή γιατί δεν υπογράφω μια συνένεση. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι η συνένεση στην πλειοψηφία των επεξεργασιών που κάνει ένας ιατρικός σύλλογος δεν είναι απαραίτητη. Και αυτό διότι αποτελεί νόμιμη υποχρέωση και προϋπόθεση από τον ιατρικό σύλλογο. Δηλαδή, το πλαίσιο στο οποίο κινείται ένας ιατρικός σύλλογος. Και αντίστοιχα ο ΠΙΣ προβλέπεται από τον νόμο και αναλύεται έτσι ώστε υπάρχει ρητή απέτηση και σε εκτέλεση αυτής της απέτησης γίνεται η όποια επεξεργασία. Συνεπώς, το υποκείμενο, ο ιατρός δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο να παρέχει τη συνένεσή του. Υπάρχουν βεβαίως ιδιάζουσες περιπτώσεις στις οποίες απαιτείται συνένεση και αυτές είναι εκτός του στενού πλαισίου του ρόλου του ιατρικού συλλόγου, όπως για παράδειγμα που δεν προβλέπονται από τον νόμο, όπως για παράδειγμα σε κάποιες εμπορικές ή προωθητικές ενέργειες. Εκεί, μόνη προϋπόθεση για την λήψη και τέτοιων επικοινωνιών, για την διενέργεια αυτών των επικοινωνιών, είναι η προηγούμενη συνένεση. Και επαναλαμβάνω ότι θα πρέπει να είναι προηγούμενη συνένεση και όχι μεταγενέστερη. Δηλαδή, το opt-out σε αυτές τις περιπτώσεις δεν καλύπτει τους ιατρικούς συλλόγους και θα πρέπει να το αποφεύγουν. Προχωρώντας λίγο παραπέρα, θα ήθελα να σας αναλύσω ορισμένες περιπτώσεις που μας έχουν απασχολήσει σε σχέση με την διαχείριση προσωπικών δεδομένων. Για παράδειγμα, η Επιτροπή Ελέγχου Ιδιωτικών Ιατρίων και Διαγνωστικών Εργαστηρίων του Ιατρικού Συλλόγου κατά την άσκηση του ελέγχου. Βάσει των αρχών του σκοπού της επεξεργασίας δεδομένων και της αναλογικότητας, ο Ιατρικός Σύλλογος ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, και το τονίζω αυτό, νομιμοποιείται να αιτηθεί, για παράδειγμα, τη χρήση ενός καταλόγου με τον αριθμό και το είδος των ιατρικών εξετάσεων που διενεργήθηκαν σε ένα διαγνωστικό εργαστήριο για μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Αυτό γίνεται διότι ο σκοπός της πρόσβασης σε αυτά τα δεδομένα είναι ο έλεγχος της ορθής και νόμιμης λειτουργίας τους, καθώς και της διασφάλισης ότι ενεργήθηκαν δεόντως από έναν ιατρό. Δηλαδή, ο ιατρικός σύλλογος μπαίνει και λαμβάνει γνώση προσωπικών δεδομένων ασθενών σε έναν τρίτο υπό το πλαίσιο της εποπτείας του. Δηλαδή, η νομιμοποιητική βάση του ιατρικού συλλόγου είναι η άσκηση εποπτικού έργου.
Αυτό θα πρέπει να είναι σαφές και θα πρέπει βεβαίως να τηρούνται κάποιες αρχές για την άσκηση. Για παράδειγμα, δεν μπορεί να ζητήσει όλα τα δεδομένα και όλο το αρχείο ενός, για παράδειγμα, ιατρείου ή διαγνωστικού εργαστηρίου. Θα πρέπει να ζητήσει συγκεκριμένα πράγματα, διότι υπάρχει η αρχή της αναλογικότητας και η αρχή του περιορισμού. Συνεπώς, θα πρέπει να προσέχει, αλλά μπορεί καταρχήν να ασκήσει την δραστηριότητα του αυτή. Όπως για παράδειγμα και όταν έρχεται η αρχή διαφάνειας και ασκεί κάποιον έλεγχο. Έχει πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα. Αντίστοιχα και εδώ, ο Ιατρικός Σύλλογος ασκεί αυτή του την δραστηριότητα. Μία άλλη περίπτωση που είναι πολύ κοινή είναι τα ποινικά μητρώα, τα οποία λαμβάνονται πλέον και αυτοεπαγγέλτως. Για παράδειγμα, με την Υπουργική Απόφαση του 2019, ως απαραίτητη προϋπόθεση για τη χορήγηση άδειας ασκήσεως επαγγέλματος σε έναν ιατρό είναι μεταξύ άλλων να μην τελεί υποστέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων ή υποδικαστική συμπαράσταση. Και δεύτερον, να μην έχει καταδικαστεί αμετάκλητα για κλοπή, απάτη, επεξαίρεση, πλαστογραφία και μια συγκεκριμένη σειρά αδικημάτων τα οποία αναφέρονται στον νόμο. Ως δικαιολογητικά για την χορήγηση της άδειας ασκήσεως επαγγέλματος προβλέπονται η υπεύθυνη δήλωση του γιατρού και η αυτεπάγγελτη αναζήτηση του ποινικού μητρώου. Αυτό λοιπόν από μόνο του συνιστά μια επεξεργασία προσωπικών δεδομένων που προβλέπεται ρητά από τον νόμο. Η λήψη λοιπόν του ποινικού μητρώου είναι αυτή η επεξεργασία. Όπως επίσης και η λήψη οποιαδήποτε άλλης πληροφορίας. Ρυθμίζεται από τον νόμο προκειμένου ο ΠΙΣ να μπορεί να αναζητά πληροφορίες από άλλες πηγές, έστω και πέραν των προβλεπόμενων δικαιολογικών. Δηλαδή, ο ΠΙΣ έχει δικαίωμα να επεκτείνει την αναζήτηση σε άλλα στοιχεία. Αυτό ισχύει και κατά τη στοιχεία και στους ιατρικούς συλλόγους όταν ασκούν τις αρμοδιότητες τους, όπως για παράδειγμα την αδειοδότηση των ιατρίων και των διαγνωστικών εργαστηρίων. Ο ΠΙΣ, λοιπόν, για παράδειγμα, εάν έχει κάποιο λόγο να υποψιάζεται ότι ένας γιατρός τέθηκε σε δικαστική συμπαράσταση, με το νέο ποινικό κώδικα τονίζω ότι δεν προβλέπεται η στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων ως παρεπόμενη ποινή, συνεπώς η σχετική απέτηση δεν είναι σχετική, τότε έχει δικαίωμα και υποχρέωση να ανέβρει τη δικαστική απόφαση την οποία τέθηκε σε δικαστική συμπαράσταση ο ιατρός και ο ιατρός δεν μπορεί να επικαλεστεί ότι παραβιάζουν τα προσωπικά του δεδομένα. Ασκεί κρατική εξουσία και ο Ιατρικός Σύλλογος και ο ΠΙΣ στη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Η κρατική εξουσία έχει εκχωρηθεί από την κεντρική κυβέρνηση στον νομικό πρόσωπο Ιατρικού Συλλόγου και ΠΙΣ στα πλαίσια του αυτοδιοικήτου του Ιατρικού Σώματος. Επίσης, οι Ιατρικοί Σύλλογοι και ο ΠΙΣ έχουν νόμιμο δικαίωμα να έχουν πρόσβαση να αναζητήσουν και να επεξεργαστούν ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα ιατρών, όπως δεδομένα σχετικά με την υγεία τους, καθώς και δεδομένα που σχετίζονται με ποινικές καταδίκες ή τέλεση ποινικών αδικημάτων ή πειθαρχικών αδικημάτων. Για παράδειγμα, η Υπουργική Απόφαση του 2019 για τη διαδικασία χορήγησης και ανάκλησης αδειών ασκήσεως επαγγέλματος προβλέπει ότι η άδεια ασκήσεως επαγγέλματος ανακαλείται όταν ο γιατρός, για παράδειγμα, διαπιστωθεί αυτεπαγγέλτος ή μετά από καταγγελία ότι εξαιτίας σωματικής ή διανοητικής βλάβης ή νοσήματος ή εξαιτίας εξάντλησης σωματικών ή διανοητικών του δυνάμεων έχει χάσει την ικανότητα της ορθής άσκησης του ιατρικού επαγγέλματος. Αυτό είναι μια από τις περιπτώσεις όπου σπάνιες, που εφαρμόζονται σπάνια, παρόλα αυτά προβλέπονται στον νόμο. Για την ανάκληση της βεβαίωσης απαιτείται απόφαση του ΑΨΗ, ύστερα από γνώμη ειδικής επιτροπής κτλ. Όπως προβλέπεται στον νόμο. Συνεπώς, ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος που ασκεί αυτή την κρατική εξουσία έχει δικαίωμα να αναζητά δεδομένα, έγγραφα και πληροφορίες και να τις επεξεργάζεται προκειμένου να διαπιστωθεί αν συντρέχει λόγος ανάκλησης. Όχι μόνο δηλαδή κατά τη διαδικασία χορήγησης, αλλά οποτεδήποτε προκειμένου για το συγκεκριμένο σκοπό. Αντίστοιχα, η ίδια παράγραφος, η επόμενη παράγραφος του ίδιου άρθρου προβλέπει ως λόγο ανάκλησης άδειας ασκήσεως επαγγέλματος αν, για παράδειγμα, ο ιατρός καταδικαστεί αμετάκλητα για συγκεκριμένα αδικήματα που περιλαμβάνουν κλοπή, απάτη, επεξαίρεση κτλ. Υπάρχει μια σειρά αδικημάτων. Ο εισαγγελέας οφείλει να γνωστοποιήσει στον Ιατρικό Σύλλογο κάθε καταδίκη. Συνεπώς, ο Ιατρικός Σύλλογος οφείλει να επεξεργάζεται συγκεκριμένη πληροφορία και να την επικοινωνεί στον ΠΙΣ προκειμένου να γίνει ανάκληση. Αυτό είναι άσκηση κρατικής εξουσίας. Και συνεπώς δεν απαιτείται συνένεση, ούτε το υποκείμενο, ο γιατρός δηλαδή, τον οποίο αφορά, μπορεί να πει ότι δεν έχει δικαίωμα ο Ιατρικός Σύλλογος και ο ΠΙΣ να λάβουν αυτές τις πληροφορίες.
Όμως, εδώ θα πρέπει να τονίσουμε κάποιες προϋποθέσεις. Ο Ιατρικός Σύλλογος οφείλει να διασφαλίσει την εμπιστευτικότητα των πληροφοριών. Παραδείγματος χάρη, πρόσβαση θα έχουν μόνο όσοι απαιτούνται να ενεργήσουν διοικητικά και όχι όλοι οι υπάλληλοι. Ένας υπάλληλος, για παράδειγμα, σε μια τεχνική υπηρεσία ενός Ιατρικού Συλλόγου, δεν θα πρέπει να έχει πρόσβαση στα δεδομένα αυτά, δηλαδή την καταδικαστική απόφαση, για παράδειγμα, και το σχετικό αρχείο θα πρέπει να είναι ειδικά ασφαλισμένο, παραδείγματος χάρη σε ένα κλειδωμένο φοριαμό και όχι πάνω στο γραφείο ενός υπαλλήλου. Αυτά, εφόσον γίνονται, είναι παραβιάσεις. Έστω δηλαδή και αν ο Ιατρικός Σύλλογος έχει την πληροφορία, αν δεν την προστατεύει την πληροφορία, παραβιάζει τον νόμο. Αντίστοιχα, κατά τη διάρκεια του πειθαρχικού ελέγχου, τα πειθαρχικά συμβούλια εκδικάζουν κάποιες πειθαρχικές υποθέσεις και για την κρίση μιας υπόθεσης, για παράδειγμα, απαιτείται πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα τρίτου, ασθενούς, καταγγέλλοντος ή μη. Το πειθαρχικό συμβούλιο ως δικαιοδοτικό όργανο δικαιούται να λάβει γνώση ενός ιατρικού φακέλου ασθενούς για το συγκεκριμένο σκοπό, εφόσον το κρίνει ότι είναι σχετικό και το τεκμηριώσει. Προσοχή, εδώ θα πρέπει να τηρηθεί η αρχή της ελαχιστοποίησης, συνεπώς τα προσωπικά δεδομένα που θα ζητηθούν θα πρέπει να είναι τα ελάχιστα που απαιτούνται για την κρίση του πειθαρχικού οργάνου. Δεν θα ζητήσουμε δηλαδή τα πάντα, θα ζητήσουμε συγκεκριμένα δεδομένα. Ένα μεγάλο θέμα σχετικά με τον πειθαρχικό έλεγχο που μας απασχόλησε είναι και η δημοσιοποίηση των πειθαρχικών αποφάσεων. Προβλέπεται ρητή παρέκκληση από τον νόμο περί προστασίας προσωπικών δεδομένων στη δημοσίευση πειθαρχικών αποφάσεων με τις οποίες επιβάλλεται ποινή σε γιατρό για συγκεκριμένες περιπτώσεις, όταν καταδικάστηκαν γιατροί για κακούργημα και σε οποιαδήποτε ποινή που προκαλεί την ανάκληση της άδειας ασκήσεως επαγγέλματος και έχει υπάρξει κίνδυνος για τη δημόσια υγεία και έχει υπάρξει κίνδυνος για τους ασθενείς. Σε αυτές τις περιπτώσεις, εφόσον υφίστανται και οι παραπάνω τρεις προϋποθέσεις, οι οποίες πρέπει να υφίστανται σωρευτικά και υφίσταται και ειδική αιτιολογία στην απόφαση δημοσιοποίησης της πειθαρχικής απόφασης, η οποία να τεκμηριώνει κατά την κρίση του αψί τη συνδρομή των ανωτέρων προϋποθέσεων, μπορεί να δημοσιοποιηθεί η πειθαρχική ποινή. Προσοχή, αντίστοιχο δικαίωμα δεν έχει το πρωτοβάθμιο Πειθαρχικό Συμβούλιο και ο Ιατρικός Σύλλογος. Εάν ο Ιατρικός Σύλλογος προβεί σε δημοσιοποίηση, παραβιάζει προσωπικά δεδομένα. Θα πρέπει να υπάρχει μια λεπτή προσέγγιση και διαφορά. Πάμε στις εκλογές. Κοινή περίπτωση, κατά τη διάρκεια των εκλογών, δεχόμαστε όλοι μέλη των επιστημονικών συλλόγων δεκάδες επικοινωνίες, ορισμένες φορές, τις περισσότερες φορές είναι και ενοχλητικές. Υπήρχε διχογνωμία παλαιότερα. Οφείλω να πω ότι ο πρώην πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Στασούλας, ο νυν πρόεδρος της Βουλής, είχε τιμωρηθεί με πρόστιμο για αθέμητες επικοινωνίες το 2019, όταν ήταν υποψήφιος βουλευτής. Το θέμα πάνω κάτω έχει λυθεί πλέον από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, η οποία έχει κρίνει ότι για να επιτευχθεί η νομιμότητα της εν λόγω επεξεργασίας, δηλαδή στα πλαίσια της πολιτικής επικοινωνίας, διότι οι ιατρικοί σύλλογοι, εκτός από επιστημονικοί σύλλογοι, είναι και είναι σωματιακού χαρακτήρα. Συνεπώς, προστατεύουν τα δικαιώματα των μελών τους, άρα εμπίπτουν στο πεδίο της πολιτικής επικοινωνίας, αρκεί η ενημέρωση των υποκειμένων, δηλαδή των γιατρών, και όχι η προηγούμενη συγκατάθεση, κατά την οποία θα καταγράφουν τα δικαιώματά τους, όπου η ενημέρωση αυτή θα πρέπει να περιλαμβάνει και τα δικαιώματά τους, όπως για παράδειγμα το δικαίωμα εναντίωσης. Δηλαδή, μάλλον θα το εξηγήσω λίγο παρακάτω. Γιατί γίνεται αυτό? Διότι η νομιμότητα της διαβίβασης βασίζεται στην εξυπηρέτηση δημοσίου συμφέροντος για τη λειτουργία του συλλόγου, το οποίο ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, κατά τη διεξαγωγή των αρχιερεσιών ανάδειξης του δουσού, πρέπει να εξασφαλίζει την προβολή των θέσεων όλων των επεξεργασιών. Δηλαδή, η επεξεργασία και η γνωστοποίηση, αυτές οι επικοινωνίες εννοώ, όταν αναφέρομαι στη λέξη επεξεργασία, είναι απαραίτητη για την εκπλήρωση ενός καθήκοντος που εκτελείται στο δημόσιο συμφέρον ή κατά την άσκηση δημόσιας εξουσίας που έχει ανατεθεί στον Ιατρικό Σύλλογο. Συνεπώς, πρακτικά μιλώντας, μπορούν όλοι οι υποψήφοι να λαμβάνουν από τον Ιατρικό Σύλλογο όλα τα στοιχεία επικοινωνίας σας και να σας βομβαρδίζουν με τηλέφωνα ανελαιώς μέχρι να πείτε φτάνει πια. Εάν το πείτε το φτάνει πια, τότε και μόνο παραβιάζουν το GDPR, εφόσον συνεχίσουν.
Και επειδή προβλήματα υπάρχουν και στα καλύτερα τα σπίτια, ας δούμε την περίπτωση προστίμου στο British Medical Association το 2018. Στην πραγματική περίπτωση του British Medical Association το 2018 διαπιστώθηκε ότι είχε παραβιάσει το GDPR, καθώς άθελά του είχε χορηγήσει χωρίς κανένα μέτρο προστασίας, για παράδειγμα μια σύμβαση εμπιστευτικότητας ή περιορισμό των δεδομένων, τα προσωπικά δεδομένα περίπου 1,2 εκατομμυρίων μελών του σε μια τρίτη εταιρεία λογισμικού για την ανάπτυξη της online πλατφόρμας εξυπηρέτησης των ιατρών. Τα δεδομένα περιλάμβαναν ονόματα, διευθύνσεις, ημερομηνίες γέννησης, διευθύνσεις email. Η παραβίαση αυτή αναφέρθηκε στην αρχή του Ηνωμένου Βασιλείου, το οποίο επέβαλε και πρόστιμο 25.000 λιρών, διότι έκρινε ότι το British Medical Association δεν είχε θεσπίσει επαρκή μέτρα ασφαλείας και δεν είχε πραγματοποιήσει τη δέουσα εποπτεία στην τρίτη εταιρεία, οδηγώντας έτσι στην ακούσια διαρροή των προσωπικών πληροφοριών των μελών του. Συνεπώς, κατά την άσκηση των δραστηριοτήτων του, η διοίκηση ενός ιατρικού συλλόγου θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτική στο πώς διαχειρίζεται τα προσωπικά δεδομένα των μελών του. Θα ήθελα να αναφερθώ, χωρίς να σας κουράζω, και σε ένα άλλο ζήτημα, τη σχέση των εισαγγελικών αρχών με τους ιατρικούς συλλόγους υπό το πρίσμα του GDPR, αλλά λαμβάνοντας υπόψη ότι είναι μια λεπτή σχέση. Λαμβάνουμε πολλά ερωτήματα στον BIS, έχουμε δώσει οδηγίες, έχουν εκδοθεί σχετικές γνωμοδοτήσεις. Ο σκοπός μου είναι να κάνω μια σύνοψη, αλλά και ως προς τους γιατρούς, οι οποίοι πολλές φορές εξανίστανται ή αρνούνται και προβάλλουν αντιρρήσεις για τη χορήγηση. Θα ήθελα να αναφέρω ότι πρώτον υπάρχει υποχρέωση γνωστοποίησης του Ιατρικού Συλλόγου, του Προέδρου κιόλας, προς την εισαγγελία των πειθαρχικών ποινών του πρωτοβάθμιου πειθαρχικού οργάνου, εάν το πειθαρχικό αδίκημα για το οποίο καταδικάστηκε ο γιατρός συνιστά και ποινικό αδίκημα με βάση το άρθρο 320, παράγραφος 10 του 4512 του 2018. Δηλαδή, προβλέπεται ρητά ότι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου υποχρεούται να κοινοποιεί αμελητή μάλιστα την απόφαση του Πειθαρχικού Συμβουλίου προς τον εισαγγελέα πλημελιωδικών, εάν ο ιατρός καταδικαστεί από το Πειθαρχικό Συμβούλιο του Ιατρικού Συλλόγου για αδικήματα που στοιχειοθετούν και πλημελήματα ή κακουργήματα κατά το κοινό ποινικό δίκαιο. Αυτό είναι μια υποχρέωση, έχουν χορηγηθεί οδηγίες. Οφείλω να πω ότι δεν έχουμε παρατηρήσει πλήρη συμμόρφωση και είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να εφιστήσουμε την προσοχή προς τους ιατρικούς συλλόγους, διότι μπορεί να αποτελεί ποινικό αδίκημα του Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου, το οποίο διαπράττεται μάλιστα και ακούσια. Αντίστοιχα, υπάρχει και υποχρέωση γνωστοποίησης από την εισαγγελία στον Ιατρικό Σύλλογο κάποιου παραβατικού βουλέματος, καταδικαστικής ή απαλλακτικής απόφασης, καθώς και κάθε άσκηση ποινικής διώξεως κατά γιατρού. Τα εισαγγελικά γραφεία της χώρας ανακοινώνουν αμελητή στον πρόεδρο του οικείου Ιατρικού Συλλόγου όλα τα βουλεύματα κατά γιατρών και κάθε καταδικαστική ή απαλλακτική απόφαση, καθώς και κάθε άσκηση ποινικής δίωξης ή έγκληση κατά γιατρού, σύμφωνα με τον νόμο που μας διέπει όλους στη λειτουργία μας, το 4512. Αυτό γίνεται για πρακτικούς λόγους. Διότι το Πειθαρχικό Συμβούλιο του Ιατρικού Συλλόγου έχει τη δυνατότητα, όταν υπάρχει κίνδυνος διάπραξης από καταδικασμένο γιατρό νέων αδικημάτων, ή όταν υπάρχει κίνδυνος ή ανάγκη προστασίας δημόσιας υγείας, ή όταν υπάρχει κίνδυνος για τους ασθενείς, να εισηγηθεί προς τον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο και κατόπιν ακροάσεως του γιατρού την προσωρινή αναστολή της άσκησης του ιατρικού επαγγέλματος λειτουργήματος του γιατρού. Ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος οφείλει να προβεί στην ανάκληση της βεβαίωσης ισχύως της αναστολής μετά από σχετική εισήγηση του Πειθαρχικού Συμβουλίου του Ιατρικού Συλλόγου. Δηλαδή, γνωστοποιείται στον Ιατρικό Σύλλογο κάποιο αδίκημα και κυρίως αυτά που αφορούν τα βαριά αδικήματα τα οποία προκαλούν ανάκληση της άδειας ασκήσεως του επαγγέλματος, και τότε εισηγείται το Πειθαρχικό Συμβούλιο στον Ιατρικό Σύλλογο και ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος αναστέλει την ισχύ. Και αυτό γιατί είναι για να προστατευτεί στο ενδιάμεσο η δημόσια υγεία. Οφείλω να πω ότι αυτό είναι η τροποποίηση
του νόμου, μετά από παρεμβάσεις του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου, για το γνωστό θέμα της παράβασης της παράβασης του τεκμηρίου αθωότητας των γιατρών. Αν θυμάστε καλά, το 2019 είχε δημιουργηθεί μεγάλο θέμα σχετικό. Δημιουργήσαμε, εισηγηθήκαμε και προκαλέσαμε αυτή την τροποποίηση, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει σαφές δικαίωμα ανάκλησης της αναστολής, της άδειας ασκήσεως επαγγέλματος. Τα έγγραφα αυτά, τα οποία αποστέλλονται προς και από την εισαγγελία, θα πρέπει να είναι, επειδή περιέχουν ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα, καταδικαστικές αποφάσεις, ασκήσεις ποινικών διώξεων κτλ., θα πρέπει να υπάρχει ειδική διαχείριση. Καταρχήν, το έγγραφο θα πρέπει να φέρει διαβάθμιση. Διαβάθμιση, σύμφωνα με τον Κανονισμό Επικοινωνίας Δημοσίων Υπηρεσιών, ένας χαρακτηρισμός του εγγράφου, που δηλώνει ότι η γνωστοποίηση σε αναρμόδιο ή άγνωστο πρόσωπο θα επέφερε ζημιά στο κράτος. Αντίστοιχα και στον διοικούμενο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, κατά τη γνώμη μου, διότι δεν υπάρχουν σαφείς οδηγίες, το έγγραφο θα πρέπει να φέρει διαβάθμιση είτε άκρως απόρριτο, διότι το άκρως απόρριτο υπάρχει και στην περίπτωση όπου περιλαμβάνουν στοιχεία για την ιδιωτική ή οικογενειακή ζωή τρίτων, άρα μια καταδικαστική απόφαση, ή απόρριτο όταν πρέπει να λάβουν γνώση μόνο τα απολύτως αναγκαία πρόσωπα. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να υπάρχει μια από αυτές τις δύο διαβαθμίσεις. Πιο σημαντικό όμως, και είναι κάτι το οποίο έχω παρατηρήσει ότι δεν τηρείται στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, ούτε και από την εισαγγελία, να το αναφέρω αυτό, είναι ότι θα πρέπει να αποστέλλονται με ένα συνοδευτικό έγγραφο, το οποίο θα περιλαμβάνει τη διαβίβαση των εγγράφων, τον σκοπό της διαβίβασης και το περιεχόμενο, αλλά τα συνοδευτικά έγγραφα, για παράδειγμα, μια καταδικαστική απόφαση του Πειθαρχικού Συμβουλίου, θα πρέπει να είναι σε ένα κλειστό φάκελο, έτσι ώστε να μην υπάρχει πρόσβαση άμεσα όλων των τρίτων που το διεκπεραιώνουν. Ποιος είναι ο σκοπός αυτής της διαδικασίας? Είναι η προστασία των ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων που διαβάζονται μεταξύ των υπηρεσιών σε εκτέλεση νόμιμης υπηρεσίας και η τήρηση της αρχής ελαχιστοποίησης, έτσι ώστε οι πληροφορίες που ανταλλάσσονται να είναι οι ελάχιστες απαιτούμενες μεταξύ των υπηρεσιών. Ένα παράδειγμα. Θα σας αναφέρω σχετικό πραγματικό του 2018, όταν η Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα επέβαλε επίπληξη στον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών. Για παράδειγμα, ένας γιατρός, ένας διοικούμενος, υπέβαλε στον ίσα αίτημα για χορήγηση από το αρχείο του ίσα αντιγράφου συγκεκριμένων διοικητικών εγγράφων για δικαστική κρίση. Ο ίσα, με απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου, απέρριψε το αίτημα, με τον ετούντα να υποβάλει στη συνέχεια στο Γενικό Επίτροπο Δημόσιας Διοίκησης προσφυγή, ζητώντας την ακύρωση της αποφάσεως του Διοικητικού Συμβουλίου του ίσα. Η Γενική τότε Επίτροπος ζήτησε τις απόψεις του ίσα, ο οποίος γνωστοποίησε τις απόψεις του στην Επίτροπο, περιλαμβάνοντας με δική του πρωτοβουλία, χωρίς δηλαδή να του ζητηθεί η συγκεκριμένη πληροφορία, ότι ο συγκεκριμένος είναι κατηγορούμενος και πρόκειται να δικαστεί για τις πράξεις 1. Της διατάραξης οικιακής ειρήνης, 2. της εξύβρισης με λόγο και 3. της απόπειρας παράνομης βίας μετά από αναφορά του Ιατρικού Συλλόγου. Δηλαδή, προφανώς υπήρχε μια δικαστική διαμάχη. Όμως, η αναφορά αυτή, δηλαδή η απάντηση σε μια νόμιμη υποχρέωση, συνιστά μη νόμιμη επεξεργασία προσωπικών δεδομένων και η αρχή απίφθινε προειδοποίηση στον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών να επεξεργάζεται τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα σχετικά με ποινικές διώξεις, των οποίων έλαβε γνώση εξ αφορμής εκκρεμούς ποινικής δίκης στην οποία συμμετέχει, τηρώντας όμως την κείμενη νομοθεσία για την προστασία των προσωπικών δεδομένων και αφού προηγουμένως είχε ενημερώσει τα υποκείμενα των δεδομένων για τη διαβίβαση αυτή. Δηλαδή, μία απλή αναφορά η οποία περιέχει προσωπικά δεδομένα, έστω και αν δεν χορηγούνται έγγραφα, δηλαδή δεν είχε επισυνάψει στις απόψεις του Ιατρικός Σύλλογος την ποινική δίωξη, το αντίγραφο της ποινικής δίωξης που είχε ασκηθεί. Παρ' όλα αυτά και η απλή αναφορά συνιστά παραβίαση. Γι' αυτό θα πρέπει συνεπώς στα έγγραφά τους οι ιατρικοί σύλλογοι να είναι αρκετά προσεκτικοί. Πάμε τώρα στο καυτό θέμα των εισαγγελικών παραγγελιών προς τους ιατρικούς συλλόγους. Έχουν δοθεί οδηγίες, έχουμε απαντήσει πολλές φορές και έχουμε γνωμοδοτήσει προς ιατρικούς συλλόγους, υποστηρίζοντάς τους σε συγκεκριμένα ζητήματα. Ο εισαγγελέας πρωτοδικών
έχει δικαίωμα από τον νόμο, σύμφωνα με τον κώδικα Οργανισμού Δικαστηρίων και Κατάσταση Δικαστικών Λειτουργών, να παραγγέλει στις υπηρεσίες του δημοσίου, των νομικών προσώπων του δημοσίου δικαίου και λοιπόν φορέων γενικής κυβέρνησης, εάν έχει προηγηθεί αποδεδειγμένη με έγγραφα άρνησης παράδοσης ή χορήγησης εγγράφων, να έχει λοιπόν δικαίωμα να παραγγέλει στο νομικό πρόσωπο να χορηγήσει τα έγγραφα ή αντίγραφα όταν το ζητήσουν νομικά ή φυσικά πρόσωπα που έχουν δικαίωμα ή ένομο συμφέρον, εκτός αν πρόκειται για ένα από τα έγγραφα που αναφέρονται στο άρθρο 263. Και αυτό θα σας εξηγήσω λίγο αργότερα τι είναι. Υπάρχει μια εξαίρεση. Εκτελείται λοιπόν η εισαγγελική παραγγελία εφόσον σας υποβληθεί στον Ιατρικό Σύλλογο άμεσα? Όχι. Γι' αυτό γιατί οι διατάξεις του GDPR και άλλων ειδικών νόμων είναι ειδικότερες και κατησχύουν των γενικών διατάξεων της νομοθεσίας αυτής, που στο πλαίσιο διαβίβασης δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα. Συνεπώς, αρχικώς, η διοίκηση, υπάρχει δηλαδή υποχρέωση του Ιατρικού Συλλόγου να ενημερώσει το υποκείμενο, δηλαδή αυτούς στους οποίους αναφέρονται τα προσωπικά δεδομένα, περιέχονται τα προσωπικά τους δεδομένα, προηγουμένως, έτσι ώστε να ασκήσουν κάποιο δικαίωμα, δηλαδή να προβάλλουν κάποιες αντιρρήσεις. Υπάρχουν όμως εξαιρέσεις και θα πρέπει να τις προσδιορίσουμε. Εξαιρέσεις είναι όταν το υποκείμενο, δηλαδή αυτός το οποίο τα προσωπικά δεδομένα χορηγούνται, έχει ήδη τις πληροφορίες. Και αυτό προβλέπεται και στο GDPR. Όταν η παροχή θα ήταν τέτοιο πληροφοριών θα είναι αδύνατη ή απαιτεί δυσανάλογη προσπάθεια. Το προβλέπει αυτό και ο νόμος. Όταν η απόκτηση ή κοινολόγηση προβλέπεται ρητός στο δίκαιο της Ένωσης ή το κοινό δίκαιο. Δηλαδή, όταν γνωστοποιείτε εσείς τα δεδομένα αυτά σε εκτέλεση μιας εισαγγελικής παραγγελίας, στα πλαίσια της άσκησης πειθαρχικού ελέγχου, τότε καλύπτεστε και δεν χρειάζεται η προηγούμενη ενημέρωση του ιατρού. Ή, και πολύ σημαντικό, εάν τα δεδομένα προσωπικού χαρακτήρα πρέπει να παραμείνουν εμπιστευτικά, δυνάμει υποχρέωσης επαγγελματικού απορρίτου που ρυθμίζεται από τον νόμο, συμπεριλαμβανομένης της εκ του νόμου υποχρέωσης στήρησης απορρίτου. Θα πρέπει να μπορεί να κάνει ένα διαχωρισμό ο Ιατρικός Σύλλογος. Το δικαίωμα τέλος, και εδώ είναι ένας λεπτός διαχωρισμός, δεν ισχύει όταν θα αποκαλύπτουν πληροφορίες η οποία είτε από τον νόμο είτε από την ίδια τη φύση του, είτε λόγω υπέρτερων ένομων συμφερόντων τρίτου, θα πρέπει να παραμείνουν απόρριτες. Και εδώ έχουμε στα πλαίσια πειθαρχικών ελέγχων, ποινικών διώξεων κτλ. Συντρέχει κυρίως τέτοια περίπτωση. Η εισαγγελική παραγγελία θα πρέπει να τονίσουμε ότι είναι απολύτως δεσμευτική προς τον Ιατρικό Σύλλογο. Όταν η εισαγγελέα ζητά στοιχεία στο πλαίσιο άσκησης ποινικής διώξεως, προκαταρκτική εξέταση, προανάκριση ή κύρια ανάκριση. Σε αυτή την περίπτωση, η νομιμότητα της χορήγησης κρίνεται με βάση τις διατάξεις του κώδικα ποινικής δικαιονομίας και ο Ιατρικός Σύλλογος δεν ενημερώνει τον γιατρό ή το υποκείμενο γενικά πριν τη χορήγησή τους. Θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτή την άσκηση, σε αυτή την περίπτωση, όταν υπάρχει ποινική διερεύνηση και ο εισαγγελέας ασκεί το καθήκον του στην διερεύνηση ποινικής υποθέσεως, χορηγούμε τα πάντα χωρίς καμία προηγούμενη ενημέρωση. Οι διατάξεις περί προσωπικών δεδομένων υποκύπτουν στην άσκηση της ποινικής διώξεως. Θα πρέπει να αναφέρουμε επιπλέον ότι υπάρχει ένα ρητό δικαίωμα στα πρόσβαση σε δημόσια έγγραφα. Και ο νόμος λέει ότι κάθε ενδιαφερόμενος έχει το δικαίωμα, ύστερα από γραπτή αίτησή του, να λάβει γνώση των διοικητικών εγγράφων. Όπου διοικητικά έγγραφα είναι όσα έγγραφα συντάσσονται από δημόσιες υπηρεσίες, όπως εκθέσεις, μελέτες, στατιστικά, αλλά και έγγραφα τα οποία περιέχονται μέσα σε ένα φάκελο.
Άρα αυτό αφορά ένα γενικότερο δικαίωμα ανεξάρτητα από την εισαγγελική παραγγελία. Και συνεπώς, όταν υποβληθεί προς τον ιατρικό σύλλογο, είτε από γιατρό είτε από τρίτο, θα πρέπει να το εξετάσουμε αυτοτελώς. Και αυτό βέβαια είναι σε σχέση με τον κανονισμό προσωπικών δεδομένων και τις εξαιρέσεις που αναφέραμε προηγουμένως. Θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια ρητή εξαίρεση και πρόβλεψη στον κώδικα διοικητικής διαδικασίας, ότι το σχετικό δικαίωμα δεν υπάρχει στις περιπτώσεις που το έγγραφο αφορά την ιδιωτική ή οικογενειακή ζωή τρίτου ή παραβλάπτεται απόρριτο, το οποίο προβλέπεται από ειδικές διατάξεις, όπως εν προκειμένου ο GDPR. Συνεπώς, θα πρέπει η διοίκηση να τα σταθμίζει όλα αυτά. Έτσι. Τα διοικητικά έγγραφα επαναλαμβάνω, η απαρίθμηση που γίνεται στον κώδικα διοικητικής διαδικασίας είναι νηκτική και δεν είναι περιοριστική. Θα περιλαμβάνει σχεδόν όλα τα έγγραφα που υφίστανται σε έναν διοικητικό φάκελο και τα οποία είναι χρήσιμα για τη διαμόρφωση της γνώμης ή της κρίσης ενός διοικητικού οργάνου, περιλαμβανομένων και των πειθαρχικών. Συνεπώς, υφίσταται ένα γενικό δικαίωμα πρόσβαση σε δημόσια έγγραφα που συνήθως περιέχουν και προσωπικά δεδομένα. Ο νόμος προβλέπει ρητά την άρνηση χορήγησης σε περιπτώσεις που το έγγραφο αυτό αφορά ιδιωτική ή οικογενειακή ζωή τρίτου ή σε περιπτώσεις που απαγορεύεται με βάση άλλους νόμους, όπως το GDPR. Σε πολλές περιπτώσεις απαιτείται ιδιαίτερη προσεκτική μελέτη πριν την ικανοποίηση ή απόρριψη του κάποιου αιτήματος. Ποιο είναι το συμπέρασμά μας? Το συμπέρασμά μας, κλείνοντας, και ελπίζω να μην σας έχω κουράσει, είναι ότι υπάρχει ένα πλαίσιο λειτουργίας, όπου στις περισσότερες των περιπτώσεων τα προσωπικά δεδομένα δεν είναι σχετικά, αναφέρομαι στο πλαίσιο λειτουργίας των ιατρικών συλλόγων, δεν είναι σχετικά, πλην όμως θα πρέπει η διοίκηση και οι ιατρικοί σύλλογοι και τα πειθαρχικά όργανα, κυρίως τα πρωτοβάθμια, να προσέχουν ιδιαίτερα τη διαχείριση των δεδομένων αυτών και των διοικητικών φακέλων. Θα πρέπει να εξετάζουν, καταρχήν να προστατεύουν τα δεδομένα αυτά μέσα στην εσωτερική τους λειτουργία, να λάβουν μέτρα τα οποία απαιτούνται από τον νόμο και δευτερευόντως να περιορίζουν την επεξεργασία εκεί που είναι απολύτως αναγκαία. Φαντάζομαι, κύριε Γεωργιάδη, μετά θα έχουμε τη δυνατότητα να απαντήσουμε και σε περισσότερες ερωτήσεις, διότι από ό,τι έχω δει έχουν τεθεί ορισμένες συγκεκριμένες. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε Κατσίκη, και όντως, όπως είπατε, θα επανέλθουμε στη συνέχεια για να τεθούν και τα ερωτήματα που έχουμε λάβει από τους συμμετέχοντες. Προχωράω και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ολοκληρωμένη παρουσίασή σας, η οποία οφείλω να ομολογήσω ότι όσον αφορά τους ιατρικούς συλλόγους μας άγχωσε ιδιαίτερα. Προχωράμε στο δεύτερο σκέλος της παρουσίασης. Θα μας μιλήσει τώρα ο κύριος Μαυρεδάκης Ορφέας, ο οποίος θα αναφερθεί στην προστασία των προσωπικών δεδομένων όσον αφορά τους ιατρούς. Να κάνω μια σύντομη παρουσίαση του κυρίου Μαυρεδάκη. Ο κύριος Μαυρεδάκης είναι δικηγόρος με πολυετή εμπειρία στον τομέα προστασίας των προσωπικών δεδομένων. Είναι υπεύθυνος επεξεργασίας δεδομένων DPO σε πάρα πολλές μονάδες πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας φροντίδας υγείας. Ενδεικτικά εκτελεί καθήκοντα DPO στο Γενικό Νοσοκομείο Παπαγεωργίου, τη Κεντρική Κλινική Αθηνών, στο Τζάνιο Νοσοκομείο, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Λάρισσας, στην Αφιντέα Ελλάδος και σε πολλές άλλες κλινικές και διαγνωστικά κέντρα και άλλες εταιρείες. Κύριε Μαυρεδάκη, ευχαριστούμε για την παρουσία σας και έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ σας ευχαριστώ. Μισό λεπτό να ανοίξω την παρουσίαση. Είμαστε εντάξει? Ναι. Η δικιά μου παρουσίαση έχει να κάνει ακριβώς όπως προαναφέρθηκε με την προστασία των προσωπικών δεδομένων για τους ιατρούς και κυρίως για τα ιδιωτικά ιατρεία, αναφορικά με τις υποχρεώσεις που έχουν θεσπιστεί και από το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, και θα επιχειρήσουμε να αποσαφηνίσουμε λίγο τις έννοιες, να αποδομήσουμε λίγο όλες τις διαδικασίες και να απομυθοποιήσουμε το σύνολο της νομοθεσίας, που πολλές φορές, λόγω των διαδικασιών
και όλων των υποπεριπτώσεων που βάζει με τις πολιτικές, με τα έγγραφα προς τους ασθενείς, προς τους ιατρούς, προς γενικότερα τα υποκείμενα των δεδομένων, δημιουργεί μια σύγχυση, ας το πούμε έτσι, ψυχολογική και δημιουργεί και ενδεχομένως και εντάσεις με αποτέλεσμα πολλές φορές να μην τηρούνται οι διαδικασίες στο πλαίσιο απασχόλησης, δηλαδή όταν παίρνει πολύ χρόνο η διαδικασία και τα γραφειοκρατικά. Ωραία. Αναφορικά με τα προσωπικά δεδομένα στα ιδιωτικά ιατρεία. Τα ιδιωτικά ιατρεία επεξεργάζονται και οι ιατροί, σαν υπεύθυνοι επεξεργαστές, επεξεργάζονται προσωπικά δεδομένα ασθενών, εξωτερικών συνεργατών, προμηθευτών, συνεργατών που απασχολούνται μέσα, όπως είναι η γραμματιακή υποστήριξη, ας πούμε, στα ιατρεία, και αν έχουν και κάποιο site ή ιστοσελίδα με τις υπηρεσίες τους και των χρηστών που χρησιμοποιούν το site. Τι δεδομένα τηρούνται? Τηρούνται απλής φύσεως δεδομένα, όπως είναι το όνομα, το επώνυμο, το τηλέφωνο και γενικότερα όλα τα δεδομένα που δεν χαρακτηρίζονται ως ειδικών κατηγοριών και τις ειδικές κατηγορίες των δεδομένων που προβλέπονται και απαριθμούνται οι κατηγορίες τους στον Γενικό Κανονισμό αλλά και στον Ελληνικό Νόμο, οι οποίες αφορούν κυρίως για τα ιδιωτικά ιατρεία τις περιπτώσεις υγείας, των δεδομένων που αφορούν την υγεία και γενικότερα σε κάποιες περιπτώσεις τα γενετικά δεδομένα. Πολλές φορές χρησιμοποιούν κάποια ιατρεία και συστήματα βιντεοεπιτήρησης για την προστασία τους. Και σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε απλής κατηγορίας συλλογή και επεξεργασία δεδομένων. Άμα κρατείτε το οπτικό υλικό, ως ακουστικό, σε κάποια βάση δεδομένων και για το συγκεκριμένο και προβλεπόμενο χρονικό διάστημα. Αλλά για να κάνουμε μια αποσαφήνιση πάνω στις έννοιες, όταν λέμε για την επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων, αναφερόμαστε όχι μόνο στην τροποποίηση των δεδομένων που διενεργείται ενδεχομένως σε κάποιο έγγραφο, αλλά γενικότερα νοείται ως επεξεργασία κάθε πράξη, είτε σειρά πράξεων, είτε είναι μεμονωμένη, η οποία πραγματοποιείται με ή χωρίς τη χρήση αυτοματοποιημένων διαδικασιών και μέσων. Δηλαδή είναι η συλλογή, η καταχώρηση, η οργάνωση, η αποθήκευση, η ανάκτηση, η διαγραφή, αναζήτηση πληροφοριών, κοινολόγηση, διαβίβαση και καταστροφή εγγράφων. Όλες αυτές οι περιπτώσεις αποτελούν επεξεργασία δεδομένων. Όλες αυτές οι περιπτώσεις είτε αφορούν απλή είτε αφορούν ειδική κατηγορία κάποιων δεδομένων, αποτελούν επεξεργασία και εντασσόμαστε στην νομοθεσία. Αναφερθήκαμε νωρίτερα στο αρχείο δραστηριοτήτων για τους ιατρικούς συλλόγους. Σε περίπτωση που κάποιος ιατρός στο ιδιωτικό του ιατρείο κρατά τα δεδομένα σύμφωνα και με τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας των ασθενών, βλέπουμε ότι πολλές περιπτώσεις εξετάζουν τους ιατρικούς φακέλους, επιστρέφονται άμεσα, διενεργούν τη διαδικασία με μάρτυρες, εννοώ με τον ασθενή, αυτοπροσώπως. Πολλές φορές όμως κρατάμε και κάποια αρχεία, τον ιατρικό φάκελο, σύμφωνα και με τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας. Σε αυτές τις περιπτώσεις, σύμφωνα με την νομοθεσία για το Γενικό Κανονισμό Δεδομένων και κάποιες κατευθύνσεις που δόθηκαν και από τους ιατρικούς συλλόγους, αναφέρθηκε ότι στα ιδιωτικά ιατρεία θα πρέπει να τηρείται το αρχείο δραστηριοτήτων επεξεργασίας. Παρέχουμε μια διάκριση σε αυτή τη διαφάνεια για να δούμε τις διαφορές. Δεν συσχετίζεται το αρχείο δραστηριοτήτων επεξεργασίας δεδομένων που έχουμε με το ιατρικό αρχείο. Το αρχείο δραστηριοτήτων αποτελεί έγγραφο στο οποίο καταγράφουμε τις διαδικασίες με το σκοπό, τη φύση των δεδομένων, με ποιον τρόπο αποθηκεύονται. Δεν καταγράφουμε στοιχεία ασθενών μέσα σε αυτό. Δεν χρειάζεται να παρέχουμε το αρχείο σαν αντίγραφο σε κάποιον ασθενή, εφόσον μας το στήσει. Κυρίως η λειτουργία του είναι για να οργανώσουμε το ιδιωτικό ιατρείο και γενικότερα και στους φορείς που απαιτείται. Είναι στα πλαίσια οργάνωσης και χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις λογοδοσίας. Δηλαδή, σε ελέγχους από τυχόν αρχή, χρησιμοποιούμε ότι έχουμε την απαραίτητη οργάνωση, την απαιτούμενη οργάνωση, μέσω του αρχείου δραστηριοτήτων. Εξυπακούεται ότι το αρχείο δραστηριοτήτων, ανεξάρτητα με τις περαιτέρω διαδικασίες που τηρούμε, επικαιροποιείται. Δηλαδή, αν έχουμε firewalls, κάνουμε updates, αλλάξουμε τα firewalls ή οτιδήποτε, θα μιλήσουμε για τεχνικά χαρακτηριστικά και τα οργανωτικά μέτρα, και τα τεχνικά και τα οργανωτικά. Κάνουμε και μια επικαιροποίηση του αρχείου δραστηριοτήτων. Αντίθετα, όπως όλοι γνωρίζουμε, το ιατρικό αρχείο
αποτελείται από καταγραφή των στοιχείων των ασθενών και η δομή του και το περιεχόμενό του δεν μεταβάλλεται, δεν τροποποιείται, δεν αλλάζει με το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων. Συνυπάρχει. Αναφέραμε τώρα για κάποια από τα τεχνικά μέτρα. Σύμφωνα και με κάποιες από τις κατευθύνσεις των ιατρικών συλλόγων, αλλά και γενικότερα αναφερθήκαν και νωρίτερα κάποια τεχνικά μέτρα για τους φορείς, ισχύουν λίγο πολύ τα ίδια και για τη συμμόρφωση ενός ιατρικού κέντρου ή ιδιωτικού ιατρείου. Θα πρέπει στον υπολογιστή και γενικά στην πρόσβαση να χρησιμοποιούμε ισχυρούς κωδικούς και για την είσοδο στα προγράμματα μας και για την πρόσβαση στον υπολογιστή. Όταν λέμε ισχυρό κωδικό, εννοούμε να μην υπάρχει σειρά αριθμών ή το ονοματεπώνυμό μας ή κάποιος κωδικός ο οποίος είναι από τους πρώτους που θα δοκιμάσει κάποιος, να είναι λίγο πιο ισχυρός, να υπάρχουν κεφαλαία, να υπάρχουν κάποια ειδικές κατηγορίες και ειδικά σήματα μέσα στον κωδικό και ο κωδικός να επικαιροποιείται ανατακτά χρονικά διαστήματα. Όταν λέμε τακτά, δεν εννοούμε μια φορά την εβδομάδα, εννοούμε και μια φορά το εξάμηνο ή μια φορά το χρόνο να αλλάζουμε τον κωδικό για να θυμόμαστε και να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει κάποιο είδους παραβίαση ή πρόσβαση παράνομη στον υπολογιστή μας. Μια δεύτερη κατηγορία είναι να απενεργοποιήσουμε τα μέσα αποθήκευσης, όπως είναι τα USB, σκληρή δίσκη, στα σημεία που δεν χρειάζεται. Για παράδειγμα, στη γραμματιακή υποστήριξη, στον υπολογιστή του γραμματέα που μας βοηθά στο ιδιωτικό ιατρείο, καλό είναι να μην δέχεται ο υπολογιστής πρόσβαση στα USB για να μπορέσει κάποιος να αφαιρέσει ή με οποιοδήποτε τρόπο να επεξεργαστεί δεδομένα και να μπορέσει να ασκήσει το αντίστοιχο δικαίωμα φορητότητας, αλλά να παραλάβει για τον ίδιο ή για οποιοδήποτε λόγο κάποια από τα δεδομένα. Επιπλέον, θα πρέπει να έχουμε antivirus και firewalls. Θα πρέπει να έχουμε λογισμικά τα οποία λειτουργούν για την προστασία των δεδομένων από οποιασδήποτε μορφής hacking ή phishing ή οποιασδήποτε τρόπου πρόσβασης ηλεκτρονικού στον υπολογιστή μας και να γίνονται και updates. Να μην παραχωρούν προνομιακά δικαιώματα πρόσβασης, τα λεγόμενα local administrator, σε άτομα όπως είναι, ας πούμε, εθελοντές που μπορεί να είναι στο ιατρείο ή δεν θα έπρεπε να έχουν πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα. Να κρατάμε αντίγραφα ασφαλείας. Σε περίπτωση που έχουμε, αναφέρθηκε και νωρίτερα, δίσκο για το υπολογιστή αλλά και εξωτερικών δίσκων, να υπάρχει κρυπτογράφηση σε αυτούς, έτσι ώστε σε περίπτωση απώλειας ή αν έχουμε καταστροφή ή γενικότερα οποιαδήποτε παραβίαση πάνω σε αυτός στις μονάδες εξωτερικών δίσκων ή του δίσκου του υπολογιστή, να έχουμε μια κρυπτογράφηση, ένα επιπρόσθετο μέτρο ασφαλείας. Χρόνος στήριξης των δεδομένων. Ο κώδικας ιατρικής δεοντολογίας προβλέπει ότι ο χρόνος στήριξης των δεδομένων στα ιδιωτικά ιατρεία είναι 10 έτη υποχρεωτικά από την τελευταία επίσκεψη του ασθενούς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εάν ο ασθενής προσέλθει για οποιαδήποτε ιατρική εξέταση και κρατήσουμε το αρχείο το έτος 2005, από την αποχώρηση του από το ιατρείο, μετράμε 10 χρόνια για την καταστροφή, κρατάμε την τήρηση του εγγράφου υποχρεωτικά. Δεν καταστρέφουμε το έγγραφο. Ούτε το κρατάμε περαιτέρω. Στα 10 χρόνια θα πρέπει να το καταστρέψουμε. Εάν στο διάστημα αυτό περάσουν 5 έτη και πάμε στο 2010 και προσέλθει εκ νέου στο ιατρείο μας για εξέταση, τότε ανανεώνεται ο χρόνος. Από την τελευταία επίσκεψη, λοιπόν. Άρα, άμα φύγει το 2010, ο επόμενος χρόνος τήρησης είναι τα 10 έτη, άρα είναι μέχρι το 2020 και πάει αντίστοιχα. Για άλλους τύπους προσωπικών δεδομένων, λαμβάνονται υπόψη οι κείμενες διατάξεις. Υπάρχουν ειδικές νομοθεσίες, όπως για παράδειγμα τα στοιχεία των εργαζομένων στο ιατρείο που έχουμε, την καταγραφή του CCTV που είναι το οπτικό, ακουστικό υλικό, κυρίως το οπτικό, για το ακουστικό θέλει συγκεκριμένες προϋποθέσεις που έχουμε για την ασφάλεια του ιατρείου. Προβλέπεται συνήθως 15 μέρες για τις κάμερες, 15 μέρες στη στήριξη του αρχείου, μετά καταστρέφεται. Εκτός βέβαια αν υπάρχει νόμιμος λόγος στήριξης. Άμα έχει γίνει οποιοδήποτε ζήτημα, οποιαδήποτε περίπτωση έχουμε, στο οποίο θα χρειαστεί να εξεταστεί και να ζητηθεί και από την αστυνομία ή για οποιοδήποτε λόγο το οπτικό υλικό, κρατείται περαιτέρω. Είναι εξαίρεση. Κατά την επίσκεψη του ασθενούς, οφείλουμε να ενημερώνουμε τον ασθενή για την οποιαδήποτε επεξεργασία διεξαγάγουμε στα προσωπικά του δεδομένα. Η ενημέρωση, το έντυπο ενημέρωσης, πρέπει να είναι σαφές και να έχει απλή διατύπωση, ώστε να είναι κατανοητό από όλους για την επεξεργασία προσωπικών δεδομένων. Σε περίπτωση που προβούμε
σε οποιαδήποτε άλλη επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων από αυτήν που αναφέρεται στο έντυπο ενημέρωσης, απαιτείται συγκατάθεση. Και επεξηγώ. Το έντυπο ενημέρωσης στον τομέα της ιατρικής περίθαλψης συνήθως αφορά την τήρηση ιατρικού αρχείου, όπως δεσμευόμαστε από τον νόμο, και την ιατρική περίθαλψη από τον ιατρό. Εάν χρησιμοποιήσουμε οποιοδήποτε τρόπο προσέγγισης του ασθενούς μετά την επίσκεψή του, για παράδειγμα, όπως αναφέρω, newsletter, είναι ενημερωτικό μήνυμα, τηλεφωνική κλήση για ραντεβού, χρήση στοιχείων για κλινική έρευνα, στο οποίο να τονίσω ότι υπάρχει και άλλη διαδικασία, ειδικότερη για τις κλινικές έρευνες, με περαιτέρω συγκαταθέσεις που δεν αφορούν τα προσωπικά δεδομένα, δεν χρειάζεται να προβούμε σε αυτή τη στιγμή. Παροχή στοιχείων ασθενούς, θα μιλήσουμε και στις επόμενες διαφάνειες πάνω σε αυτό, σε τρίτους για άλλους σκοπούς. Χρήση φωτογραφικού υλικού στην ιστοσελίδα, σε προσωπική σελίδα του ιατρού. Μπορούν, και το βλέπουμε συχνά να γίνεται, και αποστολή προσφοράς υπηρεσιών κατά την επόμενη επίσκεψη. Πολλές φορές παίρνουμε τηλέφωνο και λέμε: αν προσέλθετε στην επόμενη επίσκεψη, σας προσφέρουμε έκπτωση αυτές τις παρόμοιες υπηρεσίες. Σε αυτές τις περιπτώσεις, απαιτείται εκ νέου ενημέρωση, πλήρης ενημέρωση του ασθενούς, αναλυτική, σαφής και απλή διατύπωση, όπως και στην πρώτη περίπτωση, για την επερχόμενη, για τη νέα επεξεργασία των δεδομένων που θα κάνουμε, για τη νέα δηλαδή διαχείριση των προσωπικών του στοιχείων που μας έχει δώσει, ώστε να πάρουμε τη συνένεση του ασθενούς, τη γραπτή συνένεση του ασθενούς. Να τονίσουμε ότι αν δεν λάβουμε συνένεση για αυτές τις ενέργειες του ασθενούς, δεν μπορούμε να προβούμε. Αποτελεί παραβίαση των προσωπικών δεδομένων. Δεν μπορούμε να προβούμε σε αυτές τις ενέργειες. Υπάρχει το δικαίωμα του ασθενούς τότε να καταγγείλει στην αρχή την παραβίαση των προσωπικών του δεδομένων. Στο πλαίσιο αυτό, να κάνουμε μια διάκριση, η οποία γίνονται πάρα πολλά ερωτήματα και από νοσοκομεία και από διαγνωστικά κέντρα, αλλά και από ιδιώτες γιατρούς, για την έγγραφη ενημέρωση που αναφέρουμε συχνά και τη συγκατάθεση. Στον τομέα της ιατρικής περίθαλψης, η επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων γίνεται κυρίως στα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα που αναφέρουμε, στα δεδομένα που αφορούν την υγεία. Σε αυτές τις περιπτώσεις, και με κατευθύνση του Υπουργείου Υγείας και γενικότερα, απαιτείται η ενημέρωση του ασθενούς να γίνεται σε έγγραφο. Και γιατί γράφουμε έγγραφο? Είναι το θέμα στο πλαίσιο της αρχής της λογοδοσίας. Είναι το σημείο που λέμε σημείο απόδειξης. Θα πρέπει να αποδειχθεί λοιπόν η ενημέρωση που κάνουμε στον εκάστοτε ασθενή, στο εκάστοτε προκείμενο δεδομένων, να μπορούμε να το αποδείξουμε ανά πάσα στιγμή. Επομένως, ποια διαδικασία τηρούμε? Δίνουμε ένα φυλάδιο, στο οποίο υπογράφουμε το ονοματικό όνομα του στο τέλος αυτού του φυλαδίου. Δεν απαιτεί συγκατάθεση. Είναι η ενημέρωση. Το κρατάμε στο αρχείο μας, είτε σε ηλεκτρονική μορφή, είτε σε έντυπη, και μπορούμε να το παράσουμε σε οποιαδήποτε περίπτωση μας ζητηθεί η διαδικασία κατά την οποία ενημερώνουμε τους ασθενείς. Η συγκατάθεση, αντίθετα, αποτελεί νομοποιητική βάση. Δηλαδή, αποτελεί προϋπόθεση παραδεκτού. Για να μπορέσουμε να προβούμε στη συγκεκριμένη επεξεργασία των δεδομένων, απαιτείται προγενέστερα να υπάρχει συγκατάθεση για αυτήν την επεξεργασία. Και αυτές είναι οι περιπτώσεις ανωτέρω που αναφέρουμε. Δηλαδή, κατά την προσέλευση του ασθενούς στο ιατρείο, δίνουμε την ενημέρωση στον ασθενή, αναφερόμαστε στις κατηγορίες κατά τις οποίες γίνεται επεξεργασία των δεδομένων, θα αναφερθούμε και για τους τρίτους στις επόμενες διαφάνειες. Τα δεδομένα επεξεργάζεται για την πρόσβαση στο ιατρικό αρχείο, για να έχουμε τον ιατρικό φάκελο του ασθενούς, και ενημερώνουμε, υπογράφεται και το έχουμε σε περίπτωση λογοδοσίας. Για να προβούμε σε οποιαδήποτε περαιτέρω ενέργεια, απαιτείται συγκατάθεση. Και αυτή είναι η διάκριση αυτών των δύο. Και τα δύο υπογράφονται, έχουν διαφορετική ισχύ. Διενέργεια εξετάσεων από συνεργάτη του ιατρού. Πολλές φορές παρατηρούμε ότι υπάρχουν πολλά συνεργαζόμενα ιατρεία, παρέχονται υπηρεσίες από τον ένα ιατρό στον άλλον, και ποια είναι αυτή η διαδικασία ως προς το ασθενής? Εννοείται ότι θα πρέπει να ενημερώνει το ασθενής. Σαν διαδικασία το βάζουμε στο αρχείο ενημέρωσης, στο έντυπο ενημέρωσης που αναφέραμε νωρίτερα, ότι σε κάποιες περιπτώσεις θα διαβιβάσουμε τα δεδομένα σας σε τρίτο συνεργάτη προς διενέργεια της ιατρικής εξέτασης. Προσοχή, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν χρειάζεται να αναφέρουμε επώνυμα σε ποιον συνεργάτη τα δίνουμε, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε σε ποιο διαγνωστικό θα δοθούν. Αναφέρουμε τις κατηγορίες. Συνεργάτες, όχι στο χ διαγνωστικό, σε διαγνωστικό κέντρο προς επεξεργασία των δεδομένων και για τα αποτελέσματα των εξετάσεων και ούτω καθεξής. Γι' αυτό έχω βάλει και στο πράσινο πλαίσιο ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που βάζουμε στον προσδιορισμό των κατηγοριών, ότι σε ορισμένες περιπτώσεις τα στοιχεία σας και το βιολογικό υλικό αποστέλλονται σε συνεργαζόμενα εργαστήρια για την ολοκλήρωση των εξετάσεων. Δεν γράφουμε σε ποια.
Εδώ τι πρέπει να προσέξουμε. Σε περίπτωση που ο ασθενής ασκήσει το δικαίωμα που έχει στην πρόσβαση στα έγγραφά του, θα πρέπει να επεξηγήσουμε με χρονικό περιθώριο 1 μήνα, και άμα είναι δύσκολη η προσέγγιση και να βρούμε τον ιατρικό του φάκελο ή τον όγκο των ιατρικών φακέλων, μπορούμε να αξιοποιήσουμε έναν επιπρόσθετο μήνα, αλλά αρκεί να τον ενημερώσουμε ότι θα χρειαστούμε 2 μήνες γι' αυτό. Είναι 1 συν 1 δηλαδή από την νομοθεσία. Σε αυτή την περίπτωση, δίνουμε το αντίγραφο του ιατρικού φακέλου εφόσον το ζητεί και ενημερώνουμε για κάθε επεξεργασία που κάνουμε στα δεδομένα του ασθενούς. Σε αυτή την ενημέρωση μπορούμε να προβούμε και σε ποιους συνεργάτες χρησιμοποιούμε, υπό ποιες προϋποθέσεις και σε ποια διαγνωστικά κέντρα δίνουμε τα αρχεία. Συνεργασία με εξωτερικούς συνεργάτες ιατρούς και τρίτες εταιρείες. Ο κώδικας λοιπόν ιατρικής δεοντολογίας δεν προβλέπει απαραίτητα για τις συνεργασίες. Βέβαια, πάμε στον Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, ο οποίος αναφέρει τους εκτελούντες στην επεξεργασία. Ουσιαστικά στις μεγάλες εταιρείες λειτουργούν σαν υπεργολάβοι. Στα ιατρεία θα μπορούσαν να είναι οι συνεργάτες που αφορούν εταιρείες. Θα δούμε ένα παράδειγμα αμέσως μετά. Ο Γενικός Κανονισμός τι προβλέπει? Προβλέπει διαβεβαιώσεις να παρέχονται από τους εκτελούντες στην επεξεργασία, όλες τις διαβεβαιώσεις για την εφαρμογή κατάλληλων τεχνικών και οργανωτικών μέτρων, δηλαδή αντίστοιχα τα μέτρα που αναφέραμε νωρίτερα. Το DPN, το έντυπο ενημέρωσης, είναι ένα οργανωτικό μέτρο. Η ισχυρή κωδική που αναφέραμε είναι τεχνικά μέτρα. Αντίστοιχα, λειτουργούν και οι συνεργαζόμενες εταιρείες. Έχουν αντίστοιχες διαβεβαιώσεις, ανάλογα με τον όγκο της εταιρείας έχουν μεγαλύτερες και το κόστος που έχουν αφιερώσει και έχουν δώσει για τα μέτρα. Θα πρέπει να μας διασφαλίσουν λοιπόν ότι υπάρχει προστασία των δικαιωμάτων των ασθενών και γενικά τις επεξεργασίες δεδομένων που κάνουν. Αυτό πώς αποδεικνύεται? Με έγγραφη στη σύμβαση. Στη σύμβαση προβλέπεται το αντικείμενο επεξεργασίας, δηλαδή τα ιατρικά δεδομένα ή όποια δεδομένα λαμβάνουν, η φύση και ο σκοπός, το είδος των δεδομένων, ποια είναι απλές κατηγορίες δεδομένων, ειδικές κατηγορίες δεδομένων και υπό ποιες προϋποθέσεις, ποιες είναι οι υποχρεώσεις των αντισυμβαλόμενων, δηλαδή ποιες είναι οι υποχρεώσεις του ιατρού, ποιες είναι οι υποχρεώσεις της εταιρείας που συνεργάζεται και ποια είναι τα δικαιώματα μεταξύ των μερών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα σε πολλά ιατρεία είναι η τηλεφωνική γραμματεία. Η εταιρεία που μας παράσχει τις υπηρεσίες συνήθως υπογράφει σύμβαση. Θα έπρεπε να υπογράφει και σύμβαση. Η σύμβαση προβλέπει ότι η εταιρεία λειτουργεί ως εκτελούσα την επεξεργασία, δηλαδή προβλέπει το ρόλο που έχει η εταιρεία σε αυτήν την σχέση, τη συμβατική σχέση, και ποιες είναι οι υποχρεώσεις και τα δικαιώματα της εταιρείας για τη συμβατική σχέση που έχει. Άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα θα μπορούσε να είναι σε μεγάλες εταιρείες, ας πούμε, είναι οι IT, οι εταιρείες προγραμματισμού, οι οποίες έχουν πρόσβαση στα δεδομένα, σε περίπτωση που κάνουν updates στα λογισμικά, βλέπουν ακόμα και ιατρικούς φακέλους μπορούν να δουν, βλέπουν όμως γενικά τα δεδομένα και των συνεργατών, υπογράφουν συμβάσεις επεξεργασίας δεδομένων. Σε μικρότερη κλίμακα, για τις προσλήψεις των εργαζομένων στο ιατρείο. Συνήθως υπογράφουμε συμβάσεις εχεμήθειας, αλλά υπάρχουν και οι ρήτρες εμπιστευτικότητας. Μαζί με το κύριο συμφωνητικό, το απλό συμφωνητικό που έχει ο εκάστοτε εργαζόμενος, έρχεται σαν παράρτημα και η σύμβαση εχεμήθειας. Προβλέπει ίδιες προϋποθέσεις, ίδιες προδιαγραφές, δεσμεύεται ο εκάστοτε εργαζόμενος για τα δεδομένα που επεξεργάζεται στο πλαίσιο της εργασίας του. Συνήθως δίνεται στο διοικητικό, σε παραϊατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, αλλά προσοχή και σε εθελοντές ή διενεργούντες πρακτική άσκηση. Δίνουμε συμβάσεις εχεμήθειας. Σε περίπτωση που έχουμε πρόσληψη εργαζομένου, απαιτείται εκ νέου ενημέρωση προσωπικών δεδομένων σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως είναι για τους ασθενείς, ένα αντίστοιχο έντυπο με απλή και λιτή γλώσσα για τους σκοπούς επεξεργασίας των δεδομένων τους. Πάμε σε περιπτωσιολογία στις περιπτώσεις μας. Πρόσβαση θεράποντος ιατρού στον ιατρικό φάκελο ασθενούς. Ο ιατρός που απασχολείται σε νοσηλευτικό ίδρυμα έχει πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο του ασθενούς για το σκοπό της παροχής ιατρικής φροντίδας και των υπηρεσιών υγείας. Το ίδιο ισχύει και για τους θεράποντες ιατρούς και στα ιδιωτικά ιατρεία. Έχουν πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο του ασθενούς. Γιατί? Για την παροχή ιατρικής φροντίδας. Θα πρέπει να έχουν τα στοιχεία μπροστά τους να μπορούν να κρίνουν. Περαιτέρω, μπορούν επίσης να έχουν πρόσβαση στα στοιχεία του ασθενούς για δικαστική χρήση στον ιατρικό φάκελο. Και αυτό γιατί? Μόνο υπό την προϋπόθεση ότι τα δεδομένα που θα χρησιμοποιήσουν τον ιατρικό φάκελο είναι αναγκαία για να αναγνωριστεί ή να ασκηθεί και γενικότερα για την υπεράσπιση δικαιώματος ενώπιον του δικαστηρίου του ιατρού, του θεράποντος ιατρού.
Εάν λοιπόν υπάρχει καταγγελία εις βάρος μας, έχουμε πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο του ασθενούς. Προσοχή, όχι σε όλο το φάκελο του ασθενούς, στα συγκεκριμένα δεδομένα που θα χρησιμοποιηθούν για την υπεράσπιση του δικαιώματός μας στο δικαστήριο, για την προάσπιση αυτών των δικαιωμάτων. Εννοείται ότι ισχύει και για τα πειθαρχικά όργανα. Σε υποθέσεις πάντων που αφορούν ιατρική ευθύνη και εν γέννη την παροχή των υπηρεσιών υγείας σε συγκεκριμένο ασθενή. Λοιπόν, η χορήγηση αντιγράφου φακέλου ασθενούς, του ιατρικού φακέλου του ασθενούς, σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Ο ασθενής, και σύμφωνα με τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας, αλλά και σύμφωνα με τον Γενικό Κανονισμό Πρόσβασης, τον Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, έχει δικαίωμα πρόσβασης στον ιατρικό του φάκελο. Είτε ως ασθενής, είτε γενικότερα, όπως το πάμε με την ορολογία που χρησιμοποιούμε τώρα, στο πλαίσιο του Γενικού Κανονισμού Προστασίας Δεδομένων, ως υποκείμενο των δεδομένων. Είναι άμεσο το δικαίωμά του, το ασκεί, με κατάθεση αίτησης γραπτή συνήθως. Στα ιατρεία μπορεί να το κάνει και προφορικά. Και η μη ικανοποίηση της πρόσβασής του μπορεί να οδηγήσει σε υποβολή καταγγελίας από μέρους του στην αρχή για μη ικανοποίηση ενός βασικού δικαιώματος που του προσφέρει η νομοθεσία. Οπότε τι έχουμε? Κάθε ασθενής έχει πρόσβαση στα δεδομένα του, έχει πρόσβαση στον ιατρικό του φάκελο. Έχουμε παραδείγματα πολλές φορές σε νοσοκομεία, οι οποίες λόγω των διαδικασιών υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί. Έχουμε ακούσει ότι εφόσον κατά τη στιγμή της νοσηλείας του δεν μπορούμε να του παράσχουμε τον ιατρικό φάκελο, παρόλο που το ζητάει και γραπτός ο ασθενής. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει να κρίνεται και από τον εκάστοτε TPO στο νοσοκομείο, αλλά γενικότερα δίνουμε την πρόσβαση. Πρέπει να παρέχουμε την πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο του ασθενούς. Είναι ένα δικαίωμά. Χορήγηση αντιγράφου ιατρικού φακέλου αποβίωσης. Λοιπόν, τα δεδομένα των θανόντων δεν εμπίπτουν στις διατάξεις και στο νομοθετικό πλαίσιο του Γενικού Κανονισμού Προστασίας Δεδομένων. Γιατί πρόκειται, υποκείμενο δεδομένων θεωρείται ένα ζώο φυσικό πρόσωπο το οποίο μπορεί να ταυτοποιηθεί άμεσα ή έμεσα. Κατά τον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας όμως, πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο έχει, όπως είπαμε, ο ασθενής και ο νόμιμος αντιπρόσωπός του και οποιοδήποτε εξουσιοδοτημένο άτομο από εκείνον είναι. Ακόμα και οι δικηγόροι. Μια διάκριση εδώ για τους δικηγόρους να κάνουμε ότι ο κώδικας δικηγόρων, ο κώδικας δεοντολογίας των δικηγόρων, προβλέπει και την προφορική εντολή προς τους μεντολέα τους. Δηλαδή, να αναλάβει καθήκοντα προφορικός. Στην περίπτωση των ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων και για τη διασφάλιση των φορέων, δεν χορηγούμε έγγραφα, ακόμα και στο ιδιωτικό ιατρείο, σε δικηγόρο που επικαλείται το άρθρο του κώδικα δεοντολογίας δικηγόρων για την προφορική εντολή. Θα πρέπει να έχει την εξουσιοδότηση γραπτή, με επίσημο έγγραφο. Πλέον μπορούμε και μέσα από τον ΚΟΒ να κάνουμε οποιοδήποτε να κάνει κάποια εξουσιοδότηση ή μέσω ΚΕΠ ή οποιασδήποτε δημόσιας αρχής γίνεται, οποιαδήποτε νομιμότητα έχει η εξουσιοδότηση, ώστε να μπορέσει να μας την καταθέσει και να του δώσουμε τον ιατρικό φάκελο. Πρόσβαση λοιπόν έχει ο ασθενής και οι νόμιμοι αντιπρόσωποι του και η εξουσιοδότηση. Τα πρόσωπα έχουν εξουσιοδοτηθεί. Οποιοδήποτε άλλος είναι τρίτος. Σε περίπτωση θανάτου, ο κώδικας ιατρικής δεοντολογίας προβλέπει ότι πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο σε περίπτωση θανάτου του ασθενούς έχουν οι κληρονόμοι του, εφόσον έχουν συγγένεια μέχρι τέταρτου βαθμού. Δηλαδή, αυτές οι δύο προϋποθέσεις πρέπει να τηρούνται ταυτόχρονα. Πρέπει να είναι και κληρονόμος και να έχει συγγένεια μέχρι τέταρτου βαθμού. Κατ' εξαίρεση, σε περίπτωση που δεν ισχύει κάτι από αυτά, μπορούμε να βάλουμε στην εξαίρεση, έχουν πρόσβαση οι δικαστικές και εισαγγελικές αρχές, τα όργανα της ελληνικής πολιτείας και οποιοδήποτε τρίτος επικαλείται το ένομο και αποδεικνύει το ένομο συμφέρον. Δηλαδή, όπως αναφέραμε νωρίτερα, και ο θεράπων ιατρός, συγγενικό πρόσωπο που δεν έχει κληρονομικότητα, που δεν είναι κληρονόμος, αλλά αποδεικνύει το ένομο συμφέρον με διαδικαστική χρήση, ας πούμε, έχει πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο. Πολλές περιπτώσεις συναντάμε για χορήγηση αντιγράφου ιατρικού φακέλου ανηλίκων. Εδώ υπάρχει μια διάκριση που είναι δύσκολη και την επεξηγούμε συνεχώς, ότι οι γονείς που ασκούν τη γονική μέριμνα έχουν δικαίωμα πρόσβασης στα δεδομένα των ανηλίκων. Ο κώδικας ιατρικής δεοντολογίας ταυτίζεται ή συμμερίζεται την άποψη και του αστικού κώδικα για τη δικαιοπρακτική ικανότητα των ανηλίκων, την οποία την αποκτούν κατά το 18ο έτος της ηλικίας τους. Επομένως, μέχρι το 18ο έτος της ηλικίας τους, με ελάχιστες εξαιρέσεις, πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο έχουν οι γονείς εφόσον ασκούν τη γονική μέριμνα. Πολλά προβλήματα διαπιστώνουμε σε περίπτωση διαζευμένων γονέων, οι οποίοι ο ένας από τους δύο έχει την επιμέλεια.
η επιμέλεια δεν αποτελεί κριτήριο χορήγηση των ετοιμών εγγράφων. Μόνο η γονική μέριμνα. Η γονική μέριμνα στερείται με δικαστική απόφαση. Επομένως, έχουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που είναι σε ένα νοσοκομείο, στο οποίο ζητά ο πατέρας του τέκνου πρόσβαση στον ιατρικό του φάκελο και αντίγραφο, αλλά δεν έχει την επιμέλεια, παρόλο που υπάρχει ταυτοποίηση. Σε αυτήν την περίπτωση, το νοσοκομείο ενημερώνει τον έτερο σύζυγο για την πρόσβαση του γονέα. Δεν ζητάει τη συγκατάθεση. Ενημερώνει για την πρόσβαση στον ιατρικό φάκελο. Και δίνει ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να εκθέσει ο έτερος γονέας που έχει την επιμέλεια τις αντιρρήσεις του. 7 μέρες. Εάν τις αντιρρήσεις ο γονέας δεν παραθέσει δικαστική απόφαση που στερεί τη γονική μέριμνα στον έτερο γονέα, στον πατέρα, τότε οφείλουμε να χορηγήσουμε τα έγγραφα στον πατέρα. Αυτό θέλω να γίνει κατανοητό. Είχαμε και περίπτωση σε ιδιωτικό ιατρείο, όπου ο πατέρας που δεν είχε την επιμέλεια του τέκνου, κατά το Σαββατοκύριακο που είχε το παιδί μαζί του, παρουσίασε δερματική αλλεργία, πήγε στον παιδιάτρο του και στο μέλλον ζήτησε να πάρει τις εξετάσεις που είχαν κάνει τότε, μια νομάτευση από τον παιδιάτρο. Ο παιδιάτρος δεν χορήγησε τα έγγραφα, διότι γνώριζε ότι δεν είχε την επιμέλεια ο σύζυγος και η μητέρα είχε καταθέσει στέρηση επιμέλειας λόγω της δικαστικής απόφασης, λόγω των διαζευμένων. Σε αυτή την περίπτωση, που δεν υπήρχε η στέρηση της γονικής μέριμνας, ο πατέρας δικαιούται τα έγγραφα. Επομένως, υπήρξε παραβίαση των προσωπικών δεδομένων και το δικαίωμα του πατέρα για την πρόσβαση στα έγγραφα. Με γραπτή αίτηση που έκανε, πάλι δεν τα έλαβε και είχαμε όλες τις επιπτώσεις στον ιατρό του κώδικα ιατρικής δεοντολογίας και των προσωπικών δεδομένων. Τι κάνουμε στο ιατρείο όταν έχουμε διαρροή και παραβίαση προσωπικών δεδομένων? Για αρχή θα πρέπει να εξετάσουμε την περίπτωση και να δούμε εάν θίγονται, άμα γίνει μεγάλη παραβίαση προσωπικών δεδομένων, κάνουμε γνωστοποίηση στην αρχή, εντός 72 ώρων, εφόσον δεν μπορούμε να ελαχιστοποιήσουμε τον κίνδυνο, ενημερώνουμε την αρχή. Σε περίπτωση που η παραβίαση ενδέχεται να θέσει υψηλό κίνδυνο τα δικαιώματα και τις ελευθερίες των υποκειμένων των δεδομένων, δηλαδή των ασθενών, τότε ανακοινώνουμε και στους ασθενείς την τυχόν παραβίαση. Ας δούμε λίγα παραδείγματα πάνω σε αυτό. Για παράδειγμα, αποστολή ιατρικών αποτελεσμάτων σε λάθος παραλήπτη. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Επικοινωνούμε άμεσα με τον παραλήπτη των αποτελεσμάτων, που είναι λάθος. Ζητάμε την επιστροφή των εξετάσεων, των αποτελεσμάτων εξετάσεων και ενημερώνουμε τον ασθενή ότι έγινε λάθος και τον διαβεβαιώνουμε ότι δεν πρόκειται να γίνει στο μέλλον, πρόκειται εκ παραδρομής και τηρούμε όλα τα απαραίτητα μέτρα. Απώλεια λίστας. Πολλοί ιατροί διαθέτουν λίστες με ονοματεπώνυμα και επαγγελματικά τηλέφωνα συναδέλφων, τα οποία τα έχουν για επαγγελματική χρήση που αναφέραμε νωρίτερα. Σε περίπτωση αυτής που γίνει η απώλεια αυτής της λίστας, υπάρχει μεν παραβίαση των προσωπικών δεδομένων. Υπάρχει το όνομα, το τηλέφωνο, τα στοιχεία επικοινωνίας των γιατρών, αλλά δεν υπάρχει κίνδυνος στα δεδομένα των γιατρών. Κάποια δεδομένα ενδεχομένως να είναι και δημοσιευμένα, είναι στα πλαίσια του λειτουργήματος και του επαγγέλματος των γιατρών. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, δεν χρειάζεται ούτε να αναφέρουμε το συμβάν στην αρχή, ούτε να ενημερώσουμε τα υποκείμενα των δεδομένων. Διαρροή ημερολογίου του γιατρού στα ραντεβού, το οποίο διαθέτει ονοματεπώνυμο του ασθενή, συχνότητα του ραντεβού του ασθενή και δεδομένα υγείας, ενδεχομένως κάποια από τα δεδομένα υγείας του ασθενούς. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να κρίνουμε εάν από την ειδικότητα που έχει ο γιατρός μπορεί να προκύψει το ιατρικό πρόβλημα του ασθενούς και αν μπορεί να υπάρξει ταυτοποίηση του ασθενούς. Σε περίπτωση που δεν γίνεται, γιατί είναι γενικής φύσεως ή για αιματολογικές εξετάσεις, κάποια ραντεβού που γίνονται μια φορά το χρόνο ή 2 φορές το χρόνο ή από κάπου συχνότερα, δεν αποτελεί παραβίαση των προσωπικών δεδομένων, δεν χρειάζεται να του ενημερώσουμε. Σε περίπτωση που γίνεται, ενημερώνουμε τους ασθενείς ότι υπήρξε αυτή η διαρροή, η ημερολογία και τη λαμβάνουμε τα μέτρα, όπως αναφέραμε νωρίτερα, για να μην υπάρξει στο μέλλον. Τήρηση αντιγράφων και φορητών μέσων αποθήκευσης που έχουμε. Εάν έχουμε φλασάκι USB ή σκληρό δίσκο, εξωτερικό σκληρό δίσκο, θα πρέπει να κρυπτογραφείται.
Εάν χαθούν δεδομένα ασθενών που προβλέπονται στον σκληρό δίσκο, από ιατρικό φάκελο μάλιστα, και δεν είναι κρυπτογραφημένος, αποτελεί ξεκάθαρα μια παραβίαση των προσωπικών δεδομένων. Οφείλουμε να ενημερώσουμε την αρχή, οφείλουμε να ενημερώσουμε τους ασθενείς και να προβούμε σε όποιες ενέργειες και καταθέσεις μας δώσει η αρχή, για να μην γίνει αυτό στο μέλλον και να μπορέσουμε να ελαχιστοποιήσουμε τη ζημία. Εάν όμως τα δεδομένα που χάθηκαν είναι κρυπτογραφημένα στο σκληρό δίσκο, τότε δεν διαπιστώνεται μεγάλη παραβίαση των προσωπικών δεδομένων, γιατί δεν μπορούμε να κρίνουμε επακριβώς αν υπάρχει εύκολη πρόσβαση στα δεδομένα των ασθενών. Οπότε αυτές είναι κάποιες από τις περιπτώσεις παραβίασης των προσωπικών δεδομένων και πότε οφείλουμε να ενημερώσουμε την αρχή και τον ασθενή πάνω σε αυτά. Ολοκληρώνοντας, να πούμε ότι πολλές διαδικασίες στηρούνται στα ιδιωτικά ιατρεία. Υπάρχει ένα θέμα με την γραφειοκρατία μέσω του Γενικού Κανονισμού Προστασίας Δεδομένων. Ωστόσο, προσπαθούμε να απλουστεύσουμε τις διαδικασίες με πολιτικές, με κάποια έγγραφα που δίνονται κατά την πρώτη προσέλευση του ασθενούς, έτσι ώστε στο μέλλον απλά να χρήζουν επικαιροποίησης και όχι να μπαίνουμε στην ίδια διαδικασία κάθε φορά και κάθε φορά για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τυχόν πρόστιμα, τυχόν παραβιάσεις και να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε τα προσωπικά δεδομένα των ασθενών που εξεργαζόμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μαυρουδάκη για την καταπληκτική του και εμπεριστατωμένη παρουσίαση. Αν δεν υπάρχει κάποιο άλλο σχόλιο από τους ομιλητές ή από τον κύριο Πρόεδρο ή οτιδήποτε, μπορούμε να προχωρήσουμε να θέσουμε και επιλεκτικά κάποιες από τις ερωτήσεις που είχαμε από το κοινό, οι οποίες οι περισσότερες λίγο πολύ έχουν καλυφθεί, αλλά εφόσον τις έχουμε και εφόσον είναι απλές ερωτήσεις, καλό είναι να τις ξαναθέσουμε. Να προχωρήσουμε τις ερωτήσεις. Λοιπόν, μία πολύ απλή ερώτηση, την οποία την έχουμε δει και αρκετές φορές, είναι αυτό που γίνεται πλέον κατά κανόνα στα περισσότερα ιατρεία και στα εργαστήρια, με τις εξετάσεις που φεύγουν με το mail, στα mail που δίνουν οι ασθενείς, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτή τη διαδικασία ή αν πρέπει να ληφθούν κάποια ιδιαίτερα μέτρα για να είναι ασφαλές. Ο κ. Μαυρουδάκης ενδεχομένως, μιας και αφορά θέμα ιατρίων. Με συγχωρείτε, μπορείτε να επαναλάβετε την ερώτηση, γιατί έχασα για λίγο τη σύνδεση. Λέω, είναι πλέον πάγια τακτική σε περισσότερα ιατρεία και στα εργαστήρια οι εξετάσεις να φεύγουν στα mail των ασθενών. Πέρα από αυτά που παρουσιάσατε πριν, υπάρχει κάτι που πρέπει να μας προβληματίσει, κάποια διαδικασία, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί για κάτι παραπάνω? Ωραία. Συνήθως, στα διαγνωστικά ιατρεία, δίνεται ένας μοναδικός κωδικός κατά την πρώτη προσέλευση του ασθενούς, τον οποίο τον τηρεί ο ασθενής και ξεκλειδώνει το αρχείο. Το αρχείο στέλνεται κλειδωμένο. Σε περίπτωση που υπάρξει παραβίαση, το αρχείο να μην μπορεί να έχει πρόσβαση κάποιος τρίτος. Θα μπορούσε αυτή η διαδικασία να τηρείται και στα ιδιωτικά ιατρεία. Άρα συνιστάται να είναι κλειδωμένα τα αρχεία που φεύγουν. Συνιστάται να είναι κλειδωμένα. Πολλές φορές χρησιμοποιούν και το ΆΜΚΑ ή τον αριθμό τηλεφώνου, αλλά καλό είναι να υπάρχει ένας μοναδικός κωδικός που δίνεται στον ασθενή κατά την πρώτη προσέλευσή του. Σε περίπτωση που υπάρχει αίτημα από τον ασθενή τις εξετάσεις του ή τις εξετάσεις του κυρίως να τις παραλάβει κάποιος συγγενής του. Προφορικό αίτημα από τον ασθενή. Πώς το χειριζόμαστε αυτό? Προφορικό αίτημα κατά τη διαζώση επίσκεψή του ή να καλέσει μεταγενέστερα τηλεφωνικός? Και τα δύο. Και στην πρώτη επίσκεψη και τηλεφωνικό στη συνέχεια. Κατά την επίσκεψή του, που είναι το πιο εύκολο, μπορεί να υπογράψει μια συνένεση συγκατάθεση. Έχουμε αυτοματοποιημένες, συνήθως υπάρχουν έτοιμα έγγραφα πάνω σε αυτό το κλάδο. Δίδεται η συγκατάθεση από τον ασθενή στον τρίτο και μπορεί να τα παραλάβει. Σε αντίθετη περίπτωση που για τον οποιοδήποτε λόγο δεν μπορεί να τα παραλάβει ο ίδιος, στο παρελθόν έχουμε στήσει να στείλει γραπτός με το όνομά του, την υπογραφή του στο mail του, ένα mail στο διαγνωστικό κέντρο ή στο ιατρείο, στο οποίο ζητά να γίνει η διαβίβαση των δεδομένων του στον τρίτο που ταυτοποιεί, που δίνει το επώνυμό του. Κατά αυτή τη διαδικασία, ο τρίτος που έρχεται για να παραλάβει τα έγγραφα, αν δεν είναι ηλεκτρονική, θα πρέπει να έχει επίσης και μια εξουσιοδότηση. Δεν χρειάζεται εξουσιοδότηση να δοθεί απαραίτητα στο ιατρείο ή στο διαγνωστικό κέντρο
άμεσα και να υπάρχουμε εκ προημίου, δηλαδή από την πρώτη προσέλευση, μπορεί να την έχει εφόσον επίσημη η εξουσιοδότηση μαζί του κατά την παραλαβή των αποτελεσμάτων. Κάτι ανάλογο πρέπει να συμβαίνει, γιατί έχει τεθεί και αυτό σε περιπτώσεις ασθενών μεγάλης ηλικίας που ή με κινητικά προβλήματα ή με όντως σοβαρά προβλήματα υγείας που δεν μπορούν να μετακινηθούν. Όπου δηλώνουν κάποιο παιδί, κάποιο συγγενή να παραλάβει τις εξετάσεις ή να παραλάβει τα φάρμακα, τις συνταγές. Χρειάζεται και εκεί, φαντάζομαι, κάποια εξουσιοδότηση. Η διαδικασία υπάρχει, χρειάζεται μια εξουσιοδότηση. Θα μπορούσε να χρειαστεί μια εξουσιοδότηση. Μάλιστα, από τα ΚΕΠ κλείνονται και ραντεβού και σε οικίες και δίνονται εξουσιοδοτήσεις με επίσημη σφραγίδα, κανονικότατα. Εφόσον πρόκειται όμως για προάσπιση ζωτικού συμφέροντος του ασθενούς, μπορούν να δοθούν τα ιατρικά δεδομένα του. Δηλαδή, αν είναι έκτακτης ανάγκης και είναι για το ζωτικό συμφέρον του ασθενούς και το αντιλαμβάνεται και το ιατρείο και ο γιατρός και το αντίστοιχο διαγνωστικό, μπορούν να δοθούν τα δεδομένα. Αλλά υπάρχουν και διαδικασίες και από τα ΚΕΠ με ραντεβού που μπορούν να τα κάνουν μέσα στο σπίτι. Να κάνουν εξουσιοδοτήσεις. Αν δεν μπορεί με ηλεκτρονικά μέσα λόγω ηλικίας ή προβλήματος. Και εφόσον έχει προσωπική γνώση ο γιατρός της περίπτωσης και του ασθενούς. Εφόσον ο θεράπων, πόσο μάλλον υπερισχύει και η άποψή του πάνω σε αυτό, ότι γνωρίζει την κατάσταση του ασθενούς και αν πρόκειται για ζωτικό συμφέρον. Μία άλλη ερώτηση είναι: οι γιατροί που εξοδοτούνται, για πόσο χρόνο πρέπει να κρατάνε τα αρχεία των ασθενών μετά? Είναι πάλι δεκαετία? Ναι, είναι δεκαετία από την τελευταία προσέλευση. Ωστόσο, καλό είναι άμα το ιατρείο συνεχίσει να υπάρχει και υπάρχει αντικατάσταση του ιατρού με κάποιον συνεργάτη, ο γιατρός δεν τα κρατάει για προσωπική του χρήση, τα κρατάει για την ιατρική περίθαλψη. Επομένως, μένουν στο ιατρείο σε εισαγωγικά, μένουν στο αρχείο του ιατρείου, στον επόμενο ιατρό που παραλαμβάνουν. Okay. Έχουμε μία ερώτηση εδώ, η οποία νομίζω έχει απαντηθεί και από τον κύριο Κατσίκη, για το αν οι ιατρικοί σύλλογοι χρειάζονται συγκατάθεση των μελών τους για να τους αποστέλουν ενημερώσεις. Φαντάζομαι ότι οι ενημερώσεις, οι οποίες είναι στα καθήκοντα του ιατρικού συλλόγου, δεν χρειάζεται συγκατάθεση, αν έχουμε καταλάβει καλά. Σωστά, κύριε Κατσίκη? Δεν σε ακούμε. Ναι. Κύριε Κατσίκη, δεν σε ακούμε. Ναι. Ακούσατε και την ερώτηση που κάναμε πριν. Ακούτε τώρα καλύτερα? Ναι, πολύ καλύτερα. Ωραία. Συγγνώμη προηγουμένως. Δεν ξέρω τι έχει, κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Λοιπόν, για να απαντήσω ευθέως, οι επικοινωνίες από τους ιατρικούς συλλόγους, εφόσον αφορούν κάποιους από τους σκοπούς των ιατρικών συλλόγων, οι οποίοι είναι ευρύτατοι, είναι ελεύθερες και δεν απαιτούν καμία προηγούμενη συνένεση. Μόνο ο εμπορικός σκοπός απαιτεί συνένεση, δηλαδή κάποιος λόγος για τον οποίο γίνεται η επικοινωνία, ο οποίος δεν προβλέπεται στους σκοπούς των ιατρικών συλλόγων. Να είμαστε ξεκάθαροι. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ προηγουμένως σε αυτό που ανέλησε ο κ. Μαυρεδάκης, σχετικά με την χορήγηση των προσωπικών δεδομένων ασθενών από ιατρούς σε τρίτους. Να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν χορηγούνται προσωπικά δεδομένα, εξετάσεις, γνωματεύσεις ή οτιδήποτε ασθενών σε τρίτους. Αυτός είναι ο κανόνας. Για να χορηγηθούν θα πρέπει να υπάρχει έγγραφη απόδειξη ότι αυτός ο οποίος έλαβε γνώση των ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων έχει κάποιο λόγο για να το κάνει. Μπορεί να έχει δικαστική απόφαση, μπορεί να έχει κάποια εξουσιοδότηση. Η εξουσιοδότηση βασίζεται στη συνένεση. Τώρα, επίσης οι γιατροί, επειδή και αυτό το θέμα έχει τεθεί, μπορεί να παραλαμβάνουν γνωματεύσεις άλλων γιατρών, αλλά και πάλι δεν δικαιούνται αυτοδικαίως να τις λαμβάνουν, επειδή υπήρξαν σε κάποια στιγμή θεράποντες γιατροί. Θα πρέπει συνεπώς να έχει ο ασθενής δώσει μια συγκεκριμένη εξουσιοδότηση. Συγγνώμη που ήθελα να παρέμβω σε αυτό, επειδή υπάρχει μεγάλο πρόβλημα.
Ευχαριστώ. Και δύο τελευταίες ερωτήσεις για να το ολοκληρώσουμε. Η μία προφανώς είναι από ιατρικό σύλλογο, από ό,τι καταλαβαίνω, και ρωτάει τι γίνεται σε περίπτωση που υπάρχει καταδικαστική απόφαση για μέλος του ιατρικού συλλόγου, η οποία όμως δεν έχει κοινοποιηθεί στο σύλλογο, αλλά είναι παρόλα αυτά εις γνώση του συλλόγου. Μπορεί να την αναζητήσει ο ιατρικός σύλλογος, εφόσον υπάρχει τέτοια απόφαση, και αν συντρέχει κάποιος λόγος ανάκλησης αδείας, θα πρέπει να προβεί στις νόμιμες ενέργειες. Και η τελευταία είναι δύο ερωτήσεις, αλλά είναι ουσιαστικά παρόμοιες. Αν κατά τη διάρκεια άσκησης των καθηκόντων του κάποιος γιατρός διαπιστώσει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, π.χ. ρωτάει κάποιος συνάδελφος, πάθηση σε άτομο που δουλεύει σε κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος, για το οποίο θα πρέπει να ενημερωθεί μια αρμόδια αρχή, ή αν διαπιστώσει κατά τη σταγογράφηση ότι γίνεται κατάχρηση και σταγογράφηση παράνομων ουσιών, ναρκωτικών και όλα αυτά, μπορεί να το καταγγείλει αυτό ή θεωρείται παραβίαση προσωπικών δεδομένων? Είναι δύο διαφορετικά ερωτήματα. Το δεύτερο ερώτημα αφορά την διαπίστωση συνταγογράφησης, αν δεν κάνω λάθος, και από τον ίδιο, ότι δηλαδή έχει συνταγογραφήσει ναρκωτικά και θεώρησε ότι παραπλανήθηκε ο γιατρός. Εκεί δηλαδή δεν τίθεται θέμα προσωπικών δεδομένων, διότι αφορά τον ίδιο του τον ασθενή και μπορεί να αναφερθεί στις αρχές. Εάν και σε κάθε περίπτωση το εάν υπάρχει, θα αναφερθεί για το δικό του κομμάτι και τις δικές του ενέργειες, και τα υπόλοιπα θα τα διερευνήσει η αρμόδια αρχή, δηλαδή ο ΕΟΠΗ με την ειδική υπηρεσία ή η αρχή διαφάνειας. Τώρα για την πρώτη ερώτηση που αφορά τις μολυσματικές ασθένειες, θα ήθελα να θυμίσω την υπόθεση με τον Λοβέρδο και τις ιερόδουλες, όπου είχε γνωστοποιήσει τα στοιχεία τους προκειμένου να προασπίσει τη δημόσια υγεία, όπως είχε ισχυριστεί. Παρ' όλα αυτά, θεωρήθηκε ότι είναι παράβαση των προσωπικών δεδομένων. Επουδενή, δεν λέω, υπάρχει καθήκον προάσπισης της δημόσιας υγείας. Η δημοσιοποίηση δεν είναι η πρόσφορη μέθοδος. Θα πρέπει να υπάρξει κάποια αναφορά σε αρχές, εφόσον υπάρχει άμεσος κίνδυνος δημόσιας υγείας. Καλό είναι σε αυτή την περίπτωση να υπάρχει κάποια συνεργασία με τον οικείο ιατρικό σύλλογο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει κάποια τελευταία προσθήκη, κάποια συμπλήρωση, κάποιο σχόλιο που θέλετε να κάνετε πριν κλείσουμε? Και εγώ κλείνοντας θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες, καταρχήν για την υπομονή τους, είναι τιμή. Να ευχαριστήσω τον κύριο Γεωργιάδη για την οργάνωση και τον κύριο Βαβουρανάκη που μας κάνατε την τιμή για να συμμετάσχουμε σε αυτό το webinar. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ που μας διαφωτίσατε και μας χαρίσατε τον χρόνο σας σήμερα. Και εσάς και τον κύριο Μαυροδάκη και φυσικά και τον κύριο Βαβουρανάκη και το Ινστιτούτο που ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πολύ και καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ.